Ωραία. Γεια σας, χαίρετε. Όπως κάθε φορά, έτσι, πρώτο ερώτημα είναι αν υπάρχουν απορίες ή προβληματισμοί ή κάτι τέλος πάντων που υπήρχε σχετικά με το αντικείμενο του μαθήματος. Ορίστε, Νίκ. Σχετικά με τη σειρά ασκήσεων που μας δώσατε. Μάλιστα. Στην άσκηση 1, στο ερώτημα 2, το ΔΕ/Χ στο σημείο που δίνεται μου δίνει 0. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση με την κάθετη? Η παράγωγος που σου βγαίνει εκεί πέρα βγαίνει 0. Ναι. Όταν αντικαθιστώ τα σημεία, το σημείο βγαίνει 0. Η παράγωγος. Ναι. Άρα η παράγωγος είναι 0. Άρα είναι ο άξονας χ τόνος χ. Ναι, άρα δεν υπάρχει κάθετη. Κοιτάξτε, το ερώτημα το συγκεκριμένο τώρα δεν θυμάμαι ποιο είναι, αλλά γενικά στην περίπτωση που η παράγωγος είναι 0, εντάξει, εκεί πέρα, ναι, όχι, δεν μπορείς να βγάλεις κάθετο. Όχι. Μπορείς εσύ να φτιάξεις μία κάθετο που περνάει από αυτό το σημείο που είναι ο άξονας, ας πούμε, ο ψητόνος ψ, αλλά τυπικά όχι. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Στην ερώτηση όμως, σε αυτήν την ερώτηση, γιατί και στις ώρες γραφείου έτσι το συζητήσαμε αυτό το ερώτημα, γενικά το να έχεις μία συνάρτηση η οποία σε ένα σημείο η παράγωγός της και το πρόβλημα που συζητούσαμε ήταν με το ρίζα χ, τι συμβαίνει ας πούμε στο σημείο 0. Όταν σε ένα σημείο η παράγωγος δεν υπάρχει, όταν λέμε υπάρχει δεν υπάρχει παράγωγος σε αυτή την ερώτηση, είναι το αν η παράγωγος είναι ένα συγκεκριμένος αριθμός, κάτι που ανήκει στους πραγματικούς αριθμούς, για παράδειγμα στο μάθημα, στο ρο, είναι άπειρο, έτσι. Όταν λέμε ότι υπάρχει σημαίνει ότι είναι στο ρο και το 0 ανήκει σε αυτό, οπότε μια χαρά. Το δεν υπάρχει είναι όταν είναι άπειρο. Εκεί πέρα είναι το πρόβλημα, ας πούμε, που δεν υπάρχει παράγωγος. Έτσι γενικά, αν υπάρξει κάποια άλλη τέτοιου τύπου πρόβλημα. Άλλη ερώτηση, κάτι άλλο που σας προβλημάτισε? Μιας και είπατε για το ρο, το σύνολο. Ναι. Υπάρχει ένα σύνολο που είναι το ρο και τα άπειρα μαζί. Θα το εξετάσουμε ποτέ αυτό το σύνολο? Πώς λέγεται αυτό το σύνολο, δεν ξέρω. Είναι το R και μια παύλα από πάνω από το R. Δεν θυμάμαι πώς το λένε. Ναι. Όχι. Εμάς το μάθημά μας είναι ή αυτό το νούμερο που βγάζουμε ανήκει στο ρο, στους πραγματικούς αριθμούς, ή ανήκει στην κατηγορία ότι είναι άπειρο, συνάπειρο, πλην άπειρο. Η λογική που έχω εγώ θεωρία συνόλων και εξετάζω τους πραγματικούς αριθμούς και τα άπειρα είναι κάτι το οποίο είναι εκτός, δηλαδή μαζί ενοποιημένα, είναι εκτός του αντικειμένου, έτσι, και οι χώροι που προκύπτουν και τα λοιπά. Όχι, δεν θα το δούμε στο μάθημα. Εμάς θα δούμε, είναι στο R, άρα υπάρχει, είναι άπειρο, συνάπειρο, πλην άπειρο, άρα δεν υπάρχει αυτό που λέμε. Ορίστε, Ζαφυρένια, ερώτηση. Υπάρχει πρόβλημα αν το ντεψί προσδεχεί πρώτη παράγωγο τη συμβολίζουμε εμείς με τόνο αντί για το ντεψί προσδεχεί? Ξανά, γιατί έχει διακοπές, ξαναπες την ερώτηση. Υπάρχει πρόβλημα αν εμείς συμβολίζουμε το ντεψί προσδεχεί με τόνο, την πρώτη παράγωγο δηλαδή? Όχι, όχι. Μπορείς να το βάλεις και έτσι, ναι, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μια χαρά. Αρκεί να μην σε μπερδεύει με κάποιο πράγμα, αλλά ναι, δηλαδή είτε ντεψί προσδεχεί το βάλετε, είτε ψι τόνος, είναι θέμα σύμβασης, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αρκεί να μην σας μπερδεύει κάπου, αν είναι πεπλεγμένες ή κάτι τέτοιο. Μαριλένα, ορίστε, ερώτηση. Κύριε, στην προηγούμενη σειρά ασκήσεων παρατήρησα ότι σε μερικά σημεία γράφατε μόνο άπειρο. Εννοείται το συνάπειρο, έτσι? Ενώ άπειρο χωρίς πρόσημο. Εννοείται ότι είναι το συνάπειρο, σωστά? Ναι, εκτός αν έχω κάνει εγώ κάποιο τυπογραφικό λάθος, ναι. Όταν δεν βάζεις συν εννοείς το θετικό άπειρο και όταν βάζεις πλην εννοείς το αρνητικό. Αν το έχω κάνει εγώ κάπου λάθος, εννοούσα κάτι άλλο κτλ., πες μου σε παρακαλώ για να το διορθώσω. Αλλά γενικά όταν δεν βάζουμε εννοούμε το θετικό, το συν. Εντάξει, ευχαριστώ. Γιάννη, ορίστε, ερώτηση. Αυτή την άσκηση δεν μπορώ να τη βρω στο site του μαθήματος, το HY110. Πού βρίσκεται η σειρά ασκήσεων? Στο site είναι. Η πρώτη σειρά. Τι εννοείς η ασκήσεων, η δεύτερη? Και οι δύο.
Εγώ βρίσκω μόνο την πρώτη στη λίστα των ασκήσεων. Κύριε, νομίζω μπερδεύετε με το e-learn και με το ΙΤΑY100 γι' αυτό. Ωραία. Το e-learn. Οι ασκήσεις, τα πάντα, όλες οι πληροφορίες αναφορικά με το μάθημα πλέον, εδώ και αρκετό καιρό, είναι μόνο στο e-learn. Το άλλο δεν το ανεβάζουμε, δεν το κάνουμε κάτι. Έτσι κι αλλιώς και οι σειρές ασκήσεων, το site, το παλιό site που χρησιμοποιήσετε πριν πάρετε κωδικούς, απλά το link και το e-learn σου δείχνει, δεν σου δείχνει κάτι άλλο. Οπότε όχι, μην μπαίνεις και μην το παρακολουθεί. Ωραία, άλλη ερώτηση. Γιάννης Νταβανός. Γεια σας. Ήθελα να ρωτήσω, έχω κάνει ένα λάθος στην ονομασία της σειράς ασκήσεων 1, πειράζει? Δεν υπάρχει πρόβλημα, όχι, εντάξει, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα σε αυτό. Okay. Γεια σας. Γεια σας. Ωραία, να σας πω και εγώ κάποια πράγματα και μετά ξανά αν υπάρχουν ερωτήσεις. Έτσι, όπως είπαμε, στο e-learning η δεύτερη σειρά ασκήσεων μέχρι την άλλη Παρασκευή, ανέβασα τις λύσεις για το πρώτο mini quiz και το έκτο φροντιστήριο και μία ερώτηση η οποία επίσης προέκυψε από τις ώρες γραφείου. Όσοι κάνετε τις λύσεις των ασκήσεων, τις κάνετε σε LaTeX και κάπου λέει, όπως τώρα, ας πούμε, να σχεδιάσετε γραφική παράσταση, αυτή την κάνετε στο χέρι, έτσι, σε ένα άσπρο χαρτί, ας πούμε, και το βάζετε σαν φωτογραφία. Κάνετε include graphics και ανεβάζετε, κάνετε upload μια φωτογραφία και σου δείχνει τη φωτογραφία. Δεν κάθεστε στο LaTeX, δεν μπορείς στο LaTeX να σχεδιάσεις γραφική παράσταση. Πρέπει να χρησιμοποιήσεις άλλο πρόγραμμα, το οποίο δεν μας ενδιαφέρει, ξεφεύγει. Οπότε μια φωτογραφία, αυτό που κάνετε στο χέρι. Οπότε εκείνο το κομμάτι θα είναι χειρόγραφο και είναι OK, δηλαδή έτσι είναι το σωστό. Μία μικρή παρένθεση να ρωτήσω κάτι. Ορίστε. Ποιο βιβλίο θα χρειαστούμε στο μάθημα αυτό? Όπως είπα και το προηγούμενο μάθημα, το ποιο βιβλίο θα επιλέξετε εσείς, όλα αυτά που είναι στον εύδοξο είναι μια χαρά, έτσι, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Δηλαδή, όποιο από τα τρία θέλω να διαλέξω δεν παίζει ρόλο. Είναι το ίδιο καλά. Μισό λεπτό, Λάζαρ, να τελειώσει, μισό λεπτό. Όποιο διαλέξετε, την ύλη σε γενικές γραμμές την έχει μέσα, αν όχι σε απόλυτες γραμμές. Εγώ το βιβλίο που ακολουθώ και φτιάχνω και τις διαλέξεις και ακολουθώ τη ροή του μαθήματος είναι το Thomas, το TH, Thomas Calculus, 14η έκδοση, πανεπιστημιακής εκδόσης Κρήτης. Αλλά και άλλα είναι μια χαρά, τα καλύπτουν όλα, δεν θα χάσετε κάτι. Απλά σας λέω ποιο ακολουθώ εγώ. Έγινε, ευχαριστώ. Κάποια άλλη ερώτηση, κάτι άλλο που θέλετε να συζητήσουμε? Ορίστε, Νίκο. Μπορούμε να κάνουμε και με το χέρι τους πίνακες προσήμων, όσοι χρησιμοποιούμε LaTeX. Ναι, όλα, ό,τι είναι ζωγραφιά ή τέλος πάντων τύπου γραφικό, δεν είναι κείμενο, το κάνετε στο χέρι. Ναι, πίνακες με τα πρόσημα, βεβαίως το κάνετε στο χέρι. Άμα θέλετε μπορείτε να το κάνετε και στο LaTeX, με γραμμούλες και τέτοια, αλλά όχι, στο χέρι, όλα στο χέρι. Τέλεια, ευχαριστώ πολύ. Ορίστε, Μαριλένα. Κύριε, το βιβλίο του Thomas που θα πάρουμε, θα χρειαστεί και στους επόμενους επηρεαστικούς λογισμούς, αν τους επιλέξουμε? Οι επόμενοι δεν ξέρω ποιοι λες. Σίγουρα ξέρω για τον απειριστικό λογισμό 2. Δεν ξέρω αν τώρα, γιατί υπάρχει στο μαθηματικό, μπορείτε να επιλέξετε από τον 3 κτλ. Για το 2 είναι το ίδιο βιβλίο. Ωραία, ευχαριστώ. Οπότε, δηλαδή, τώρα κάνουμε, σε αυτό το μάθημα κάνουμε το μισό βιβλίο και το άλλο εξάμηνο, ας πούμε, κάνουμε το υπόλοιπο μισό, συμπλήν. Για άλλους δεν ξέρω. Ωραία. Αν δεν υπάρχει κάτι άλλο, πάμε στα της σημερινής διάλεξης, έτσι. Όπως είχαμε δει, από την Τρίτη είχαμε σταματήσει να ασχολούμαστε με τις παραγόγους και τις χρήσεις αυτών. Είχαμε μπει στη λογική των ολοκληρωμάτων και το κίνητρο για να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία ήταν το να εκτιμήσουμε ένα ευαδόν. Και είδαμε πώς, αν έχουμε μια γραφική παράσταση, η οποία δεν είναι κάτι που ξεκάθαρα ξέρουμε πώς να υπολογίσουμε το ευαδόν, ένα τρίγωνο, τετράγωνο, ας πούμε, αυτό μπορούμε να κάνουμε, το κόψουμε σε τετραγωνάκια και να πάρουμε τέτοια τετραγωνάκια. Και αν πάρουμε ένα άθροισμα όλων των ευαδών, των μικρών αυτών παραλληλογράμμων που έχουμε βγάλει, αν ο αριθμός αυτών των παραλληλογράμμων τίνει στο άπειρο, έτσι αυτό λέγεται άθροισμα Ρίμαν, αν δηλαδή ο αριθμός όλων των μικρών παραλληλογράμμων που έχουν πάρει τίνει στο άπειρο, αυτό συμβολίζεται από το Π, που είναι το πλάτος του διαστήματος, πόσο πλατή είναι, δηλαδή όσο μικραίνουμε το πλάτος τόσο πιο πολλά πρέπει να πάρουμε, οπότε κάποιος μπορεί να το σκέφτεται είτε ότι έχουμε ένα πλάτος που τίνει στο 0, είτε ότι έχουμε ένα πλήθος τέτοιων διαστημάτων που τίνει στο άπειρο. Τότε αυτό το άθροισμα όλων αυτών εδώ των παραλληλογράμμων έχει ένα συγκεκριμένο όνομα και λέγεται άθροισμα Ρίμαν και δίνεται από αυτόν εδώ τον τύπο. Και είχαμε πει ότι αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι αυτό το άθροισμα του Ρίμαν μπορούμε να το δείξουμε σαν όριο ότι προσεγγίζει αυτό που λέμε ορισμένο ολοκλήρωμα, που είναι μία τιμή,
την οποία μπορούμε να τη συμβολήσουμε είτε με αυτόν τον τρόπο, σαν άθροισμα, Ρίμαν, που λέμε παίρνουμε τη συνάρτηση και κοιτάζουμε διάφορα σημεία μέσα στα μικρά διαστήματα που έχουμε κόψει επί το πλάτος αυτού του διαστήματος. Οπότε βγαίνει κάτι που είναι έτσι σαν ένα μικρό παραλληλόγραμμα που έχει βάση το ΔΧΚ και ύψος το F του ΣΚ, έτσι. Οπότε σε κάθε σημείο είναι τι πλάτος έχει, τι ύψος έχει. Και αν θέλουμε μπορούμε όλα αυτά τα διαστήματα να τα πάρουμε ίδιο μέγεθος και αν θέλουμε για όλα τα σημεία μπορούμε να θεωρήσουμε ότι παίρνουμε κάποιο ακριανό, κάποιο μεσαίο, τέλος πάντων οποιοδήποτε θέλουμε. Αυτό που δείξαμε ότι αν αυτό το όριο εδώ πέρα υπάρχει, δηλαδή έχει μια πραγματική τιμή, δεν είναι κάτι άπειρο, έχει ένα συγκεκριμένο νούμερο, μπορεί να είναι και 0. Ουσιαστικά αυτό εδώ το λέμε ορισμένο ολοκλήρωμα και το συμβολίζουμε με αυτόν τον τύπο εδώ πέρα του ολοκληρώματος. Με τη διαφορά από το αόριστο είναι ότι εδώ πέρα βάζουμε α και β. Αυτό το α και β σημαίνει ότι αυτή τη διαδικασία που θα κάνεις για να αναλύσεις εσύ αυτό το ολοκλήρωμα θα την κάνεις για μια συνάρτηση που την εξετάζουμε σε συγκεκριμένα άκρα, από το α στο β. Και το αποτέλεσμα αυτής της διαδικασίας είναι ότι εγώ από αυτό εδώ θα βγάλω ένα αριθμό, ένα λάμδα. Ενώ αν κάποιος σου δείχνει αυτό εδώ το σύμβολο χωρίς τα α και β, που είναι το αόριστο ολοκλήρωμα, από εδώ θα βγάζεις μια συνάρτηση. Αυτό που λέγαμε ευκεφαλαίο. Τώρα που έχεις α και β θα βγάλεις ένα συγκεκριμένο νούμερο. Εντάξει. Και είχαμε πει ότι ουσιαστικά αυτό το νούμερο, το L που θα βγάλεις, που είναι το να βρω εγώ να εφαρμόσω εδώ την διαδικασία του ορισμένου ολοκληρώματος συνάρτηση F του Χ, είναι το ίδιο με το αν πάρεις ένα άθροισμα Ρίμαν που όμως τα διαστήματα τα οποία κόβεις ή το πλήθος από αυτά τα μικρά παραλληλόγραμμα τίνει στο άπειρο. Αυτά τα δύο πράγματα είναι τα ίδια. Έτσι, οπότε το άθροισμα, το ολοκλήρωμα, το ορισμένο ολοκλήρωμα στην πραγματικότητα το όριο ενός αθροίσματος που έχει άπειρους όρους. Και αυτό, το γεγονός δηλαδή ότι αυτό εδώ το άθροισμα που αλλιώς το συμβολίζω και με το ολοκλήρωμα και στις δύο περιπτώσεις βγάζει ένα συγκεκριμένο αριθμό, ένα J, αυτό σημαίνει ότι η συνάρτησή μου είναι ολοκληρώσιμη. Οπότε έχουμε πει ότι αν έχουμε μια συνάρτηση που είναι συνεχή σε ένα διάστημα, ή αν δεν είναι συνεχής, έχει ορισμένα σημεία τα οποία είναι ασυνέχειες αλλά είναι πεπερασμένες, τότε αυτό εδώ το ολοκλήρωμα, το πεπερασμένο ολοκλήρωμα ή ξανά αυτό εδώ το άθροισμα έχουν μια τιμή, άρα λέμε ότι η συνάρτηση αυτή είναι ολοκληρώσιμη στο α έως β. Περιπτώσεις που δεν είναι ολοκληρώσεις, είχαμε καταδείξει στο προηγούμενο μάθημα, όταν έτσι αλλάζει τιμές με άπειρο ρυθμό, οπότε δεν είναι πεπερασμένες σε ασυνέχειες. Υπήρξε κάποια ερώτηση? Ναι, έχω μια απορία. Αφού είπαμε ότι το αόριστο ολοκλήρωμα δημιουργεί μια συνάρτηση, ναι. Άρα άμα βάλω ορισμένο ολοκλήρωμα και μέσα στο ορισμένο ολοκλήρωμα ένα αόριστο, μπορώ να βρω μια τιμή που παίρνει η F κεφαλαίο. Γίνεται. Γιατί μέσα στη μια συνάρτηση, την οποία θα την πάρω από το α μέχρι το β κλειστό. Οπότε η ερώτηση είναι, τι γίνεται αν δεν έχω ένα ολοκλήρωμα, αλλά έχω δύο ολοκληρώματα. Το ένα είναι ορισμένο και το άλλο είναι αόριστο. Σωστά? Ναι, αν υπάρχει γίνεται. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα να το κάνεις αυτό το πράγμα και ανάλογα με το πώς θα βάλεις, τι θα είναι μέσα και τι θα είναι έξω, θα σου βγει το αποτέλεσμα. Δηλαδή, αν έχεις μέσα ένα αόριστο, θα σου βγάλει την αντιπαράγωγο, άρα θα σου βγάλει μια συνάρτηση, οπότε μετά θα την ολοκληρώσεις ορισμένα, άρα θα βγάλεις ένα νούμερο. Αν το έχεις ανάποδο, θα βγάλεις το ορισμένο, άρα θα βγάλεις ένα νούμερο και μετά θα πάρεις το ολοκλήρωμα από το α στο β αυτού του αριθμού. Έτσι, το οποίο κάνει αυτός ο αριθμός επί β πλην α. Οπότε, στη μία περίπτωση βγάζεις, μάλλον και στις δύο περιπτώσεις, όχι, γιατί στην άλλη θα βγάζεις αντιπαράγωγο, θα έχει μια σταθερά. Στη μία περίπτωση βγάζεις ένα νούμερο, στην άλλη περίπτωση βγάζεις μια οικογένεια συναρτήσεων, ας πούμε, κάπως έτσι. Αλλά γενικά μπορείς να κάνεις. Δεν ξέρω βέβαια που χρειάζεται αυτό. Δηλαδή, στην πράξη, εμείς χρησιμοποιούμε ορισμένα ολοκληρώματα, έτσι. Και όταν λέω στην πράξη, εννοώ στην πράξη της επιστήμης των υπολογιστών. Δηλαδή, όταν θέλουμε να κάνουμε ολοκλήρωμα, θα πρέπει να έχουμε άκρα συγκεκριμένα τι κάνει αυτή η συνάρτηση, έτσι, πού είναι το διάστημα. Οπότε, μας ενδιαφέρει. Ο λόγος που μας ενδιαφέρει το αόριστο θα το δούμε σήμερα αργότερα, είναι το θεμελιώδες θεώρημα και υπάρχει λόγος που μας νοιάζει ποιο είναι το αόριστο, αλλά εμάς συνήθως μας ενδιαφέρει το ορισμένο που είναι νούμερο. Ορίστε, Μαριλένα, ερώτηση. Ευχαριστώ. Με βάση αυτό τώρα που λέει ο Παναγιώτης, σε περίπτωση που έχουμε μέσα το αόριστο και έξω ένα ορισμένο ολοκλήρωμα, τότε δεν θα έχουμε βρει στο τέλος μία τιμή της αντιπαραγώγου. Θα έχεις βρει
στην πραγματικότητα το ολοκλήρωμα της αντιπαραγώγου. Δηλαδή θα έχεις βρει το άθροισμα των τιμών που παίρνει αντιπαράγωγος στο διάστημα α έως β που είναι το ορισμένο ολοκλήρωμα. Δεν έχεις βρει μια τιμή. Ναι. Ναι, αφού σκέψω ότι η εσωτερική διαδικασία μέσα, το αόριστο ολοκλήρωμα, θα το κάνω εγώ και θα βγάλω μια αντιπαράγωγο. Δεν με νοιάζει. Εγώ θα την βαφτίσω συνάρτηση. Έχω μια συνάρτηση, η οποία εντάξει κάποτε ήταν το αόριστο ολοκλήρωμα, αλλά τέλος πάντων τώρα είναι συνάρτηση. Άρα καταλήγω να έχω ένα ορισμένο ολοκλήρωμα μια συνάρτηση. Που απλά αυτή η συνάρτηση είναι αντιπαράγωγος κάποιες άλλες. Όλοι από κάπου κρατάμε, ας πούμε. Έτσι, όλες οι συναρτήσεις κάποια αντιπαράγωγο ήταν, ας πούμε. Όλες. Μπορείς να πεις ότι είναι αντιπαράγωγοι. Να, ξέρω εγώ, ναι, τέλος πάντων. Όλες οι συναρτήσεις μπορείς να τις πεις ότι είναι υπαράγωγοι ή αντιπαράγωγοι. Είναι συναρτήσεις. Οπότε ολοκληρώνεις ορισμένα μια συνάρτηση. Άρα θα βγάλεις ένα αριθμό. Για να το λέτε εσείς. Τι υπάρχει το οποίο δεν σε πείθει σε αυτή τη διαδικασία? Να, ας πούμε, σκέφτομαι ότι εφόσον βρω την μία αντιπαράγωγο και μου μείνει απ' έξω το ορισμένο ολοκλήρωμα, μετά στα επόμενα βήματα, αν αυτή η αντιπαράγωγος είναι μία συνάρτηση, έστω απλά, πάλι δεν θα βρω την αντιπαράγωγο αυτής της συνάρτησης και μετά θα τις βάλω τις τιμές των α και β, τη διαφορά τους. Και θα βάλεις ένα αριθμό. Ναι. Αυτό ακριβώς λέω και εγώ. Άρα είναι αυτός ο αριθμός που θα βγάλω, θα είναι τιμή της αντιπαραγώγου της αντιπαραγώγου. Της F. Ναι. Και σου ξαναλέω, πρόσεξε, εκεί που διαφωνώ είναι το εξής. Όπως το είπες και εσύ, λες, κοίταξε να δεις, θα κάνω το ορισμένο, μετά θα βγάλω την αντιπαράγωγο και θα πάρω την αντιπαράγωγο στο ένα άκρο πριν την αντιπαράγωγο στο 2, το οποίο θα το δούμε σε λίγο βέβαια. Αυτή είναι μια διαφορά λοιπόν μεταξύ των αντιπαράγωγων της α και β. Δεν είναι μία τιμή, είναι το f του β πλην f του α. Δεν είναι μία τιμή, δεν είναι f του κάτι. Κατάλαβες? Ναι, νομίζω κατάλαβα τι εννοείται. Αλλά, Μαριλένα, επειδή θα το δούμε αργότερα σήμερα αυτό το θεμελιώδες θεώρημα του λογισμού, επανερχόμαστε αργότερα για να μπορούν να ολοκληρωθούν και οι άλλοι. Ωραία, ευχαριστώ. Ανέστη, ορίστε, ερώτηση. Κύριε, εγώ το μόνο που θέλω είναι αυτά που λέμε τώρα, να κάνετε απλά ένα παράδειγμα, σαν αυτά που κάναμε την προηγούμενη φορά, στην προηγούμενη διάλεξη. Ένα παράδειγμα το οποίο να λέμε τι σε αυτό το παράδειγμα, τι να εξετάζουμε. Ας πούμε, όπως μας δείξατε τα παραδείγματα την προηγούμενη φορά, όπως κάναμε παραδείγματα, να κάνουμε και τώρα απλά ένα ακόμα παράδειγμα, για να το καταλάβω λίγο καλύτερα. Βεβαίως. Πάνω σε ποιο ερώτημα, διότι τώρα αυτή η συζήτηση, να σου πω, Ανέστη, εδώ κάνουμε μια συζήτηση για να καταλάβουμε πώς το άθροισμα Ρίμαν. Άπαξ και φτάσουμε εμείς ότι κοίταξε να δεις, αυτά εδώ ισχύουν. Μετά δεν πάμε στη διαδικασία να ασχολούμαστε με το άθροισμα Ρίμαν. Θα δούμε όντως μετά ένα παράδειγμα που βλέπουμε τη σχέση τους, αλλά στην πραγματικότητα, αφού έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο και έχουμε δείξει αυτό, εμάς μας ενδιαφέρει τώρα ότι αν μου δώσεις εσύ, δεν θα κάθομαι εγώ να υπολογίζω αυτά και να θέλω ένα παράδειγμα, θα κάθομαι να κάνω κατευθείαν την πράξη με το ολοκλήρωμα. Και θα δούμε σε λίγο πώς είναι αυτές οι πράξεις. Αλλά ένα παράδειγμα που δίνει τη σχέση μεταξύ του αόριστου και του ορισμένου θα το δούμε σε λίγο. Ωραία, έτσι, για να το δούμε λίγο. Είχαμε πει λοιπόν ότι είναι το ορισμένο ολοκλήρωμα, ωραία, που ισούται με αυτό το άθροισμα. Εντάξει, και γενικά λέμε ότι είναι διαφορήσιμη όταν είναι συνεχής, εκτός από σημεία που δεν είναι συνεχής, που είναι πεπερασμένα. Ότι για τα ορισμένα ολοκληρώματα ισχύουν κάποιοι κανόνες οι οποίοι είναι βασικοί κανόνες γραμμικότητας, αυτοί εδώ, δηλαδή πολλαπλασιάζω μια σταθερά ή προσθέτω συναρτήσεις, το ίδιο συμβαίνει και με τα ολοκληρώματα, συν κάποιες που έχει ιδιαίτερες ιδιότητες, όπως ότι αν εγώ αλλάξω τη σειρά ολοκλήρωσης, απλά βάζω ένα πλην μπροστά σε αυτό το αποτέλεσμα, σε αυτό το ολοκλήρωμα, ότι αν ολοκληρώνω μια συνάρτηση και τα διαστήματά μου ταυτίζονται το ένα άκρο με το άλλο, ότι κάνει 0, και ότι αν έχω να εφαρμόσω αυτή τη διαδικασία του ολοκληρώματος και έχω δύο συναρτήσεις, οι οποίες ολοκληρώνω σε συνεχές διάστημα, δηλαδή από το α στο β και μετά από το β στο σ, είναι το ίδιο πράγμα με το να ολοκληρώσω από το α στο σ. Αυτό εδώ, έτσι το καταλαβαίνετε, θα δούμε τώρα πώς το καταλαβαίνετε, σαν εμβαδό, θα το δούμε σε λίγο. Ωραία. Οπότε είχαμε δει εδώ πέρα τι σημαίνει αυτό, να πολλαπλασιάζεται, οπότε διπλασιάζεται αυτή εδώ η επιφάνεια, πολλαπλασιάζω μια σταθερά, προσθέτω μια σταθερά αλλά ώρα πάρε προς τα πάνω, ή η αθροιστικότητα, ότι δηλαδή εγώ μπορώ να έχω ένα ολοκλήρωμα από το α στο σ ορισμένο και να το σπάσω σε όσα κομματάκια θέλω, αρκεί να είμαι συνεπής στο ποια παίρνω. Δηλαδή, άμα το σπάσω το α στο σ και βάλω ένα β στη μέση, θα πάρω από το α στο β και από το α στο σ.
και αντίστοιχα μπορώ να σπάσω το διάστημα β έως ε και να πάρω ότι το ολοκλήρωμα από το α ως ε είναι α έως β, β έως κάτι άλλο και κάτι άλλο έως ε. Εντάξει, η συνάρτηση του ολοκληρώματος, έτσι, όταν είναι θετικές συναρτήσεις, έχει ουσιαστικά κάποια άνω όρια και κάτω όρια. Εντάξει, okay, και το ίδιο ισχύει και ότι αν η συνάρτηση είναι θετική, τότε και αυτό το ολοκλήρωμα είναι θετικό. Αυτό εδώ μας ενδιαφέρει, θα το δούμε σε λίγο. Τι σημαίνει αυτό, ότι αν μια συνάρτηση είναι θετική σε ένα διάστημα, τότε και το ολοκλήρωμα θα είναι θετικό. Αλλά είχαμε ξεκινήσει να βλέπουμε κάποια παραδείγματα και νομίζω είχαμε κάνει κάποια παραδείγματα. Για να πούμε μερικά, 2-3 ακόμα και θα μπούμε μετά και στην... για αυτό που συζητούσαμε πριν. Οπότε νομίζω ότι είχαμε μείνει στο ότι έχουμε το ολοκλήρωμα από το 1 έως το 2 της f του χ dχ κάνει 5. Οπότε ερωτήσεις προκύπτουν είναι ποιο είναι το ολοκλήρωμα από 1 έως 2 της f του u du. Έτσι, σημαντική ιδιότητα των ορισμένων ολοκληρωμάτων, καλά και των αόριστων, είναι ότι η μεταβλητή αυτή εδώ που είναι η μεταβλητή ολοκλήρωσης είναι αυτό που λέμε dummy variable, δηλαδή είναι μια ψεύτικη μεταβλητή, οπότε ό,τι τιμή και να της βάλω εγώ, έτσι, αυτό το πράγμα το ίδιο. Δηλαδή, είτε τη βαφτίσω εγώ τη μεταβλητή χ, είτε τη βαφτίσω μεταβλητή u, το αποτέλεσμα είναι το ίδιο, έτσι, μία έτσι, ιδιότητα. Αν εγώ έτσι έχω το ολοκλήρωμα και είναι τα άκρα ανάποδα, βάζω ένα πλήν, γυρίζω τα άκρα όπως με βολεύουν και βγάζω το αποτέλεσμα. Εντάξει, κάποια τέτοια παραδείγματα. Και μετά είχαμε δει το εξής, μετά να δούμε το εξής παράδειγμα. Λέει να υπολογιστεί το ορισμένο ολοκλήρωμα από το α στο β του σε dχ. Ωραία. Τι είναι αυτό δηλαδή? Έχω μια γραφική παράσταση η οποία σου λέει ότι η συνάρτηση σου σε ένα είναι το ολοκλήρωμα από το α στο β σε dχ. Σαν να σου λέει δηλαδή εσένα ότι έχεις το ολοκλήρωμα από το α στο β μια συνάρτηση f του χ dχ, που η συνάρτηση f του χ είναι στην πραγματικότητα μια σταθερά. Είναι αυτό εδώ. Μια σταθερά. Και είναι σε. Και εγώ λέω να μου βρεις ποιο είναι το ολοκλήρωμα από το α στο β. Δηλαδή, από αυτό το σημείο μέχρι αυτό το σημείο, να το βρεις με το ολοκλήρωμα, έτσι. Και ξέρουμε διαισθητικά τι σημαίνει ολοκλήρωμα, ότι είναι σαν να το κόψω εγώ σε μικρά παραλληλόγραμμα και να υπολογίσω το συνολικό άθροισμα αυτών των εμβαδών των παραλληλογράμμων. Αλλά βλέπω ότι αυτό εδώ είναι όντως, αποδικούται ένα παραλληλόγραμμο. Αλλά ας δούμε τι σημαίνει αυτό για το άθροισμα Ρίμαν. Έχω λοιπόν το διάστημα α έως β και λέω εγώ από το α έως β θα πιάσω και θα το χωρίσω σε διαστήματα δχ, τα οποία θα έχουν ίδιο μήκος. Έτσι. Οπότε είναι β πλην α δια νη. Έχω νη τέτοια κομματάκια, τα οποία έχουν ένα σταθερό πλάτος. Και τα σημεία ΣΚ που θα παίρνω εγώ μέσα στη συνάρτηση για να υπολογίσω το άθροισμα Ρίμαν θα είναι το δεξιό άκρο. Έτσι. Οπότε, αν το χωρίσω αυτό, ας πούμε, σε ένα μικρό παραλληλόγραμμο το οποίο έχει πλάτος δχ, θα πάρω και θα υπολογίσω τη συνάρτηση το f του σε, θα είναι αυτό εδώ το ακριάνο σημείο. Οπότε, η διαμέριση που θα δημιουργήσω θα είναι, ποια είναι τα σημεία δηλαδή, που χωρίζω εγώ τα άκρα αυτών των μικρών παραλληλογράμμων, είμαι στο α, μετά θα πάω από το α και θα προχωρήσω κατά δχ, δηλαδή κατά β πλην α δια νη, μετά είμαι στο α και θα πάρω 2 φορές αυτό το β πλην α δια νη, θα κουνηθώ δηλαδή 2 φορές παραδίπλα, μέχρι να φτάσω τελικά ότι θα έχω το τελευταίο που είναι το α νη β πλην α δια νη. Εντάξει. Οπότε αυτά είναι όλα τα άκρα των διαμερίσεων τα οποία παίρνω εγώ. Και σε κάθε διαμέρισμα, σε κάθε τέτοιο μικρό παραλληλόγραμμο, θα κοιτάω το σημείο ΣΚ, το οποίο είναι το άνω άκρο. Δηλαδή είναι το α συν κ επί β πλην α δια νη. Δηλαδή όταν το κ είναι 1, θα πάρω το α συν τη διαμέριση, άρα θα βρεθώ στο άκρο αυτού του πρώτου παραλληλογράμμου. Μετά θα πάρω 2 φορές τη διαμέριση, θα βρεθώ στο δεύτερο άκρο, στο τρίτο άκρο, στο τέταρτο άκρο. Οπότε τι λέμε, τι είναι το άθροισμα Ρίμαν? Ότι το άθροισμα από κ ίσον 1 έως νη της συνάρτησης f στα σημεία που ΣΚ, τα οποία τα διαλέγω εγώ, να είναι ανάμεσα σε αυτά τα μικρά τα διαστήματα, όπου θέλω, και έχω διαλέξει αυτά, επί το πλάτος αυτής της διαμέρισης, το οποίο το έχω κρατήσει σταθερό. Άρα είναι άθροισμα από κ ίσον 1 έως νη, η συνάρτησή μου στα σημεία που διαλέγω, ποια είναι τα σημεία αυτά που παίρνω? Τα σημεία ΣΚ, επί το δχ, το οποίο τι είναι το δχ? Να, το είναι β πλην α δια νη. Δηλαδή αυτό εδώ είναι άθροισμα
από κάπου ίσον n έως νη. Τα σημεία αυτά, εγώ θα πάω να τα αντικαταστήσω με το τι παίρνει η συνάρτησή μου σε αυτά εδώ τα σημεία. Άρα η συνάρτησή μου σε όλα τα σημεία παίρνει μια συγκεκριμένη τιμή, παίρνει μια τιμή σε. Παντού σε είναι. Οπότε τι έπαιρνα εγώ, τα πάνω άκρα, τα κάτω άκρα κτλ. Όλα σε είναι. Επί β πλην α δια νη. Δηλαδή αυτό είναι β πλην α δια νη. Αυτά δεν επηρεάζονται από το άθροισμα. Άρα στην πραγματικότητα είναι σε επί β πλην α δια νη επί άθροισμα από κ ίσον 1 έως νη του 1. Τίποτα από όλα αυτά δεν επηρεάζεται από το κ, οπότε τα βγάζω όλα έξω. Οπότε εδώ πέρα τι μου κάνει αυτό το άθροισμα από 1 έως νη, μου κάνει νη, άρα είναι σ επί β δια α δια νη επί νη. Δηλαδή σε επί β πλην α. Δηλαδή αυτό εδώ το άθροισμα που έβγαλα εγώ, το άθροισμα Ρίμαν, για αυτό εδώ το σημείο, γι' αυτό εδώ συγγνώμη το σχήμα, σου λέει ότι ουσιαστικά αν το χωρίσω σε άπειρα παραλληλόγραμμα και το πάρω, αυτό εδώ θα ισούται με το σε επί β πλην α. Το σε που είναι αυτή η σταθερά τιμή επί β πλην α. Ναι, όντως, όλα τα παραλληλόγραμμα αυτά, αν τα κόψω, το κάθε ένα, αν τα πάρω όλα αυτά εδώ και τα θρήσω, όλα αυτά τα παραλληλόγραμμα, το τελικό αποτέλεσμα θα είναι το εμβαδόν αυτού του μεγάλου παραλληλογράμμου, το οποίο τι είναι, βάση β πλην α επί ύψος σε. Άρα, όντως είναι αυτό που βρήκα. Το τελευταίο, πι θέλετε να πείτε. Αυτό είναι πι, ναι, συγγνώμη, είναι πι. Άρα, αυτό εδώ, το ορισμένο ολοκλήρωμα, λέει ότι το ολοκλήρωμα από το α στο β του σεντεχ, αυτή ήταν η ερώτηση, τι είναι, θα πάρω το άθροισμα Ρίμαν, αλλά θα το κάνω για νη να είναι στο άπειρο του σε επί β πλην α. Εδώ πέρα βέβαια, επειδή η συνάρτησή μου σε είναι σταθερή, δεν κάνει τίποτα, όλο αυτό το αποτέλεσμα κάνει σε επί β πλην α. Άρα δηλαδή, το ορισμένο ολοκλήρωμα, που ήταν αυτό που ψάχναμε εδώ πέρα, είναι στην πραγματικότητα το άθροισμα Ρίμαν του νη τίνει στο άπειρο, που είναι το σε β πλην α. Και θα δούμε ότι αυτό το ορισμένο ολοκλήρωμα είναι στην πραγματικότητα το εμβαδόν ανάμεσα στη γραφική παράσταση αυτή την ψήσον σε, αυτό εδώ, από το διάστημα αβ, που είναι ένα παραλληλόγραμμο, οπότε ναι, όντως το εμβαδόν του είναι βάση επί ύψος. Ορίστε, Ανέστη, ερώτηση. Πάντα θα βάζουμε νη τίνει στο συνάπειρο, έτσι. Ένα ολοκλήρωμα, πεπερασμένο ολοκλήρωμα που έχει κάνει το άθροισμα, για να δείξεις που λέγεται άθροισμα Ρίμαν. Το άθροισμα Ρίμαν, αυτό εδώ, που είναι αυτό που φτιάξαμε τώρα, το κάνεις ολοκλήρωμα, παίρνοντας τη διαμέριση να γίνεται 0. Ή δηλαδή, έτσι τα σημεία όλα να πηγαίνουν στο άπειρο. Είναι το ίδιο πράγμα. Οπότε αυτό εμείς στο τέλος κάναμε αυτήν εδώ την πράξη. Δηλαδή λέμε ότι αυτό που με ρωτούσες είναι στην πραγματικότητα αυτό το άθροισμα Ρίμαν όταν το νη είναι στο άπειρο. Okay. Απορία πάνω σε αυτό? Οπότε τώρα πάμε και σε αυτό που έτσι λέμε τώρα εδώ και ένα μάθημα, ας πούμε ότι αυτό είναι εμβαδόν. Τι σημαίνει? Τώρα θα το δούμε επίσημα. Αν έχω μία συνάρτηση στην ψήσον F του Χ, που προσέξτε τώρα, είναι μία αρνητική, οπότε είναι πάνω από τον άξονα των Χ των ως Χ, και είναι ολοκληρώσιμη στο διάστημα ΑΒ, δηλαδή σε όλα τα σημεία εγώ μπορώ να βρω το ολοκλήρωμα και αν είχε συνέχειες είναι πεπερασμένες, τότε το εμβαδόν κάτω από την καμπύλη y F του Χ, ανάμεσα δηλαδή στην καμπύλη F του Χ και στον άξονα Χ των ως Χ, αυτό που είναι από κάτω, στο διάστημα α έως β, είναι στην πραγματικότητα το ορισμένο ολοκλήρωμα της συνάρτησής μου από το α έως β. Οπότε αυτό που κάναμε πριν που λέγαμε ότι κοίταξε να δεις, εγώ θα πάρω αυτό εδώ το άθροισμα με άπειρους όρους και για κάποιο λόγο θα το βαφτίσω ορισμένο ολοκλήρωμα, αυτό το άθροισμα άπειρων όρων τι μας έλεγε στην πραγματικότητα? Ότι εγώ πήρα αυτή την καμπύλη και την έκοψα σε κομματάκια και τα πρόσθεσα. Και όταν είναι αυτά τα κομματάκια θετικά, όταν η καμπύλη μου αυτή η γραφική παράσταση είναι θετική, αν πάρω εγώ όλα αυτά τα μικρά τα εμβαδάκια τα προσθέσω, θα βγάλω το συνολικό εμβαδόν, αν τα κομματάκια αυτά τα παραλληλόγραμμα είναι άπειρα. Οπότε αυτό έρχεται και εδώ πέρα, λέει ουσιαστικά σε αυτόν τον ορισμό αυτή εδώ διαφάνεια. Ότι αν έχεις μια συνάρτηση που είναι μεγαλύτερη από το 0, μπορεί να έχει και 0 κομμάτια μέσα και είναι ολοκληρώσιμη, τότε το εμβαδόν ανάμεσα στην καμπύλη αυτή, την y στον χ και στον άξονα χ των ως χ, είναι το ορισμένο ολοκλήρωμα από το α ως β. Οπότε τώρα είναι επίσημα η πρώτη ουσιαστική χρήση της παραγόγου, του ολοκληρώματος. Το ολοκλήρωμα είναι το εργαλείο το οποίο χρειάζομαι όταν θέλω να βρω εμβαδόν ανάμεσα σε μία καμπύλη και τον άξονα χ των ως χ. Και όχι μόνο, έτσι θα δούμε. Οπότε
Έχουμε τώρα το παράδειγμα, έτσι. Έχεις λοιπόν εδώ αυτή την καμπύλη, την y ίσον χ, είναι πιο εύκολη, έτσι, είναι y ίσον χ, και θες να βρεις το εμβαδόν ανάμεσα στην y ίσον χ από το διάστημα 0 ως το διάστημα για χ0 έως χ ίσον β. Να βρεις το εμβαδόν. Τι σημαίνει να βρεις το εμβαδόν, αφού η συνάρτησή μου στο διάστημα το οποίο την εξετάζω από 0 έως β είναι θετική και μάλιστα έτσι δεν υπάρχουν σημεία που υπάρχουν ασυνέχειες, άρα είναι και ολοκληρώσιμη, εγώ για να βρω το εμβαδόν, αντί να κάτσω να το βρω με γεωμετρικό τρόπο για παράδειγμα, μπορώ να βρω το ορισμένο ολοκλήρωμα και αυτό το ορισμένο ολοκλήρωμα ουσιαστικά θα μου δώσει και το αποτέλεσμα αυτού του εμβαδού. Οπότε για να δούμε λίγο πώς γίνεται αυτό. Έχεις, λέει, να υπολογίσεις το εμβαδόν, έτσι, τη συνάρτηση της y ίσον χ από το 0 ως το β και το β είναι μεγαλύτερο του 0. Οπότε τι κάνεις για να εμβαδίσεις, λες ωραία, εγώ θα ξεκινήσω λοιπόν με ένα άθροισμα Ρίμαν. Δεν ξέρω ακόμα τίποτα για τα ολοκληρωμένα, για τα ολοκληρώματα. Οπότε θα πάρω έτσι διαστήματα που το πλάτο σου στείνει στο 0, από k ίσον 1 έως νη, τη συνάρτησή μου αυτής στα διάφορα σημεία σι κάπα επί δέλτα χ κάπα. Οπότε τι λες, ωραία, θες να κάνεις αυτό εδώ, ας χωρίσουμε το διάστημα από 0 έως β σε μία διαμέριση και θα πάρω όλα τα πλάτη των διαμερίσεων να είναι ίδια και θα είναι β πλην α, το α εδώ πέρα είναι 0, διανύ, άρα είναι β διανύ, είναι το πλάτος του κάθε διαστήματος. Άρα ουσιαστικά η διαμέριση είναι το σύνολο του σημείου που είναι από το 0, το β διανύ, 2 φορές το β διανύ, μέχρι νη φορές το β διανύ. Έτσι, νη φορές το β διανύ, δηλαδή τα νη φεύγουν, άρα το β, άρα είμαι από το 0 στο β, άρα όντως έχω πάλι τη διαμέριση. Και λέω θα επιλέγω τα σημεία σι κάπα να είναι το άνω άκρο, άρα πάλι εδώ πέρα θα παίρνω τα άνω άκρα, έτσι, άρα θα είναι το κάπα, ποιο διάστημα εξετάζω, β διανύ. Οπότε το άθροισμα αυτό εδώ, η 1, που είναι αυτό το άθροισμα Ρίμαν, είναι ουσιαστικά, έτσι, πριν πάρω το όριο, θα φτιάξω εγώ πρώτα το άθροισμα, δηλαδή τι κάνει, από 1 έως νη της f σι κάπα δέλτα χ κάπα. Αυτό εδώ είναι άθροισμα από k ίσον 1 έως νη. Ποια είναι η συνάρτησή μου σε κάθε σημεία, εγώ θα διαλέγω αυτήν εδώ, άρα θα είναι k επί β διανύ. Παίρνω τη συνάρτησή μου σε αυτό το σημείο, αλλά η συνάρτησή μου είναι η y ίσον χ, άρα ό,τι χ βάλω, που είναι αυτά τα σι κάπα, αυτό είναι και το αποτέλεσμα. Έτσι. Άρα αυτό το k δια β ανή στην πραγματικότητα είναι το y του k επί β διανύ, που απλά επειδή η συνάρτηση είναι η ίδια, είναι ακριβώς το ίδιο νούμερο. Έτσι. Επί το πλάτος διαμέρισης, πόσο το βρήκα, να το β διανύ, άρα έχω αυτό, άρα είναι το άθροισμα από k ίσον 1 έως νη του k β τετράγωνο διανύ τετράγωνο. Ή αφού τα β τετράγωνο και νη τετράγωνο δεν έχουν σχέση με το άθροισμα, μπορώ να τα βγάλω από κάτω, απ' έξω, 1 έως νη του k. Και αυτό εδώ, αν θυμάστε, είχαμε δει έτσι, κάποια χρήσιμα αθροίσματα για το άθροισμα από... Συγγνώμη να κάνω ένα... Αυτό είχαμε δει το άθροισμα από k έως 1 έως νη του k, είναι ένα από τα χρήσιμα αθροίσματα τα οποία δείξαμε μάλιστα ποιος είναι ακριβώς ο τύπος του, ο οποίος είναι νη επί νη συν 1 δεύτερα. Έτσι. Οπότε, έτσι, απλοποιούμε λίγο τις πράξεις εδώ πέρα. Αυτό κάνει β τετράγωνο δεύτερα επί 1 συν 1 διανύ. Αυτό εδώ το άθροισμα. Και τώρα εμείς θέλουμε να βρούμε το ολοκλήρωμα, έτσι. Θέλουμε να βρούμε τη διαμέριση τίνη στο 0. Άρα είναι σαν να θέλουμε να βρούμε το όριο του νη τίνη στο άπειρο, δηλαδή, έτσι, όταν το π, η διαμέριση, το πλάτος της διαμέρισης θα γίνεται 0, θα είναι το όριο, καθώς το νη τίνη στο άπειρο, αυτής εδώ της έκφρασης, της β τετράγωνο δεύτερα, επί 1 και 1 διανύ. Το β τετράγωνο δεν έχει σχέση με το όριο, άρα το β τετράγωνο δεύτερα βγαίνει απ' έξω, επί το όριο του νη τίνη στο άπειρο του 1 συν 1 διανύ, το νη είναι στο άπειρο, άρα το 1 διανύ είναι στο 0, οπότε μένει 1, άρα αυτό εδώ το αποτέλεσμα είναι β τετράγωνο δεύτερα. Και μάλιστα αφού πήραμε το όριο, καθώς το νη είναι στο άπειρο του αθροίσματος Ρίμαν, αυτό εδώ είναι και το ολοκλήρωμα από τα άκρα που βήραμε, από το 0 έως το β, τη συνάρτηση που έχουμε χ επί ντε χ. Αυτό εδώ το βήμα έγινε κάπως εξορισμού, δηλαδή για συγκεκριμένο β αυτό είναι νούμερο, άρα αυτό εδώ είναι το όριο στο ολοκλήρωμα. Τώρα, το κάναμε με αυτή τη διαδικασία και βγάλαμε ότι είναι β τετράγωνο. Εδώ στην πραγματικότητα έχω εγώ την y ίσον χ. Αυτό εδώ, το εμβαδόν, είναι ένα ορθογώνιο τρίγωνο. Άρα το εμβαδόν του είναι 1 δεύτερο βάση
επί ύψος, στο β το ύψος του είναι β, άρα είναι β τετράγωνο δεύτερα. Άρα τη γεωμετρική διαίσθηση για το πώς είναι αυτό το εμβαδόν και το αποτέλεσμα που βγάλαμε εμείς κάνοντας το άθροισμα Ρίμαν είναι στην πραγματικότητα έτσι, το ίδιο αποτέλεσμα. Έτσι, πάλι και εδώ πέρα βγάλαμε β τετράγωνο δεύτερα. Και τώρα το άλλο ερώτημα είναι, ωραία, εσύ το υπολόγισες αυτό και το β και το ένα άκρο του διαστήματος που εξετάζεις είναι το 0 και το άλλο είναι το β. Αν εγώ δεν πήγαινα από το 0 μέχρι το β, αλλά και τα δύο άκρα του διαστήματος ήταν νούμερα, ήταν παράμετροι. Έτσι, οπότε έχω το β και τώρα δεν έχω 0, αλλά έχω α. Άρα, τι σημαίνει αυτό, πόσο είναι το ολοκλήρωμα από α έως β του χ ντε χ? Κοίταξε, εδώ πέρα θα χρησιμοποιήσεις την ιδιότητα που ξέρεις από τα ολοκληρώματα. Ότι αυτό το ολοκλήρωμα από το 0 ως το β είναι στην πραγματικότητα από το 0 ως το α και μετά από το α ως το β. Αν με ρωτάς λοιπόν από το α ως το β πώς είναι, πάρ' το ολόκληρο και αφαίρεσαι το μικρό. Άρα ουσιαστικά έτσι το ολοκλήρωμα μετά από το α ως β, συγγνώμη, χρησιμοποιείς την ιδιότητα των ολοκληρωμάτων ότι από α έως β του χ ντε χ είναι ουσιαστικά από 0 έως β του χ ντε χ πλην ολοκλήρωμα από 0 έως α του χ ντε χ. Ή μάλλον το γράφουμε αλλιώς. Μπορώ εγώ να το γράψω από 0 έως α χ ντε χ και ολοκλήρωμα από α έως β του χ ντε χ ισούται με το ολοκλήρωμα από 0 έως β του χ ντε χ. Γιατί? Διότι το α είναι ένα σημείο μέσα στο διάστημα 0β, οπότε είναι ιδιότητα των ολοκληρωμάτων. Αυτό εδώ πήγα και το ξανάγραψα. Οπότε αυτό είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ το πήγα στην άλλη μεριά και αυτό είναι από εδώ. Οπότε έτσι προκύπτει και η γενικότερη ερμηνεία. Και αυτό εδώ τώρα, έτσι, το ολοκλήρωμα, οπότε αυτό εδώ είναι σαν παρένθεση. Το ολοκλήρωμα αυτό εδώ είναι από 0 έως β του χ τετράγωνο, οπότε δείξαμε πριν ότι αυτό το πράγμα είναι β τετράγωνο δεύτερα, πλην από 0 έως α. Το αποτέλεσμα αυτό εδώ είναι ακριβώς το ίδιο, μόνο που το άκρο της ολοκλήρωσης τώρα δεν είναι το β, είναι το α. Άρα αυτό κάνει α τετράγωνο δεύτερα. Ή σαν να λέμε, το εμβαδόν αυτού του μικρού εδώ πέρα σχήματος είναι το εμβαδόν του μεγάλου ορθογώνιου τριγώνου από το 0 ως το β, πλην το εμβαδόν του μικρού ορθογώνιου τριγώνου από το 0 ως το σημείο α και αντίστοιχα το ψ του α. Ερωτήσεις πάνω σε αυτά, σκέψεις? Ωραία. Ορίστε, Ζαφυρένια. Μα στο παράδειγμα που κάναμε, γιατί είπατε ότι δεν βάλαμε χ στο ολοκλήρωμα, αλλά βάλαμε κάπα επειδή είναι το ίδιο. Κάτι τέτοιο είπατε, νομίζω. Σε αυτό εδώ στο προηγούμενο. Στο προηγούμενο. Εγώ όταν πάω να λύσω εδώ, να φτιάξω το άθροισμα Ρίμαν, λέω θα πρέπει να πάρω το άθροισμα από κάπα ως n έως νη, οπότε έχω, γιατί μετά θα πάρω νη άπειρα τέτοια σημεία, αλλά από n έως νη, όλων των συναρτήσεων, των τιμών που παίρνει συνάρτηση στα διάφορα σημεία που βρίσκονται μέσα έτσι, σε αυτή τη διαμέριση, επί το πλάτος της διαμέρισης. Αυτό που είπα είναι ότι η συνάρτησή με εμένα εδώ πέρα είναι η y στον χ, οπότε το f του CK ισούται με το CK, διότι η συνάρτησή μου η F του Χ ίσον με Χ. Άρα το F όταν το Χ είναι το CK θα είναι το CK. Και το CK έχω πει εγώ ότι είναι τα άνω άκρα, άρα είναι K επί Β διανύ. Αυτό μήπως ρωτούσες? Ναι, ευχαριστώ. Ωραία, επί Β διανύ, οπότε τέλος πάντων... Συγγνώμη, κάνω εδώ τις πράξεις και καταλήγω σε αυτό εδώ, σε αυτήν εδώ την ποσότητα, η οποία είναι ουσιαστικά μια έκφραση που έχει το β μέσα, που είναι το ένα άκρο, που είναι η μία παράμετρος, οπότε ανάλογα με το τι είναι το β θα αλλάξει και αυτό το άθροισμα, και το άλλο ανάλογα με το πόσο κομματάκι θα το πάρω. Στη δικιά μας περίπτωση, επειδή το πόσο κομματάκι δεν έχει σημασία, γιατί ουσιαστικά είναι, μάλλον έχει σημασία, όταν εγώ πάρω άπειρα τέτοια κομματάκια, τότε ουσιαστικά το αποτέλεσμα έτσι, αυτού του ορίου είναι το ορισμένο ολοκλήρωμα. Θα δούμε όμως σε λίγο ότι όταν θέλουμε να υπολογίσουμε το εμβαδόν υπάρχει καλύτερη προσέγγιση από αυτήν, θα τη δούμε σε λίγο. Ωραία, μία άλλη ιδιότητα τώρα, μία άλλη μάλλον χρήσιμη εφαρμογή του ολοκληρώματος είναι για να μας βρει τη μέση τιμή μιας συνάρτησης. Οπότε
ουσιαστικά έτσι, οι παράγωγοι και το ολοκλήρωμα που έχουν αυτή την αντίστροφη σχέση, θα το δούμε σε λίγο και πιο επίσημα, αλλά έχουμε καταλάβει ήδη ότι ολοκληρώνω, άρα μου βγάζει κάτι πάντα παραγωγή σου, θα μου δώσει, άρα έχουν αυτή την αντίστροφη σχέση. Η παράγωγος μου δείχνει το στιγμιαίο ρυθμό που μεταβάλλεται ένα φαινόμενο. Το ολοκλήρωμα θα μου δώσει τα ανάποδα, θα μου δώσει το μέσο ρυθμό, τη μέση τιμή μιας συνάρτησης. Όχι το πώς αλλάζει, αλλά ποια είναι το μέσο κομμάτι αυτής της συνάρτησης. Οπότε, ο μέσος όρος μιας συνάρτησης F σε ένα διάστημα ΑΒ είναι ουσιαστικά το ολοκλήρωμα από το α έως β της συνάρτησης F του Χ, που απλά πρέπει να το πολλαπλασιάσω με ένα συντελεστή που ουσιαστικά έτσι το κανονικοποιεί αυτό το μέσο όρο. Που είναι το 1 δια β πλην α. Διότι άμα δεν το έκανα αυτό, όσο άλλαζα εγώ τα διαστήματα α και β, η μέση τιμή μια συνάρτηση θα άλλαζε. Αλλά αυτό δεν είναι λογικό. Μια συνάρτηση που έχει μια μέση τιμή θα πρέπει να είναι μέση τιμή και άσχετα αν η συνάρτηση μου είναι η ίδια. Αν εγώ αλλάξω το α και β, δεν περιμένω να αλλάξει και η μέση τιμή τη. Οπότε γι' αυτό βάζω αυτόν τον όρο μπροστά. Αλλά για να δούμε ένα παράδειγμα. Έχεις τη συνάρτηση λοιπόν, η οποία είναι η F του Χ είναι ίσο με ρίζα 4 πλην Χ τετράγωνο και θες να βρεις ποιο είναι, έτσι το ερώτημα τι είναι, να βρεις τη μέση τιμή της. Για να βρω τη μέση τιμή χρειάζομαι να ξέρω σε ποιο διάστημα την υπολογίζω, να το πλην 2 στο 2, οπότε όταν βάλω εγώ να φτιάξω τη μέση τιμή το average, οπότε αυτό σημαίνει το AV εδώ πέρα, average value, 1 δια β πλην α, ωραία τα β και τα α τα ξέρω, μετά πρέπει να ξέρω το ορισμένο ολοκλήρωμα, αυτό εδώ. Το ορισμένο ολοκλήρωμα. Η συνάρτησή μου, εδώ πέρα, αν εγώ την κάνω μια γραφική παράσταση, η συνάρτησή μου στην πραγματικότητα είναι ένα ημικύκλιο. Έτσι, δηλαδή περνάει από το 2, πλην 2, εδώ είναι το 2, γιατί βλέπετε ότι η συνάρτηση είναι y ίσον 4 πλην χ τετράγωνο, οπότε ρίζα, άρα είναι η y τετράγωνο ίσον με 4 πλην χ τετράγωνο, δηλαδή είναι η y τετράγωνο σε χ τετράγωνο ίσον με 4. Που είναι η πεπλεγμένη συνάρτηση που εκφράζει τον κύκλο. Εδώ πέρα έχουμε πάρει μόνο το θετικό κομμάτι, οπότε είμαστε μόνο στο θετικό ημισφαίριο και θέλω να βρω τη μέση τιμή. Αφού αυτό το πράγμα λοιπόν είναι ένα μισό κομμάτι του κύκλου, ξέρω εγώ από γεωμετρία ότι το εμβαδόν του θα πρέπει να είναι 1 δεύτερο π ρ τετράγωνο. Δηλαδή 1 δεύτερο π ρ. Ποιο είναι το ρ? Το ρ είναι 2, άρα είναι 2 στο τετράγωνο. Έτσι και το αποτέλεσμα είναι 2π. Άρα ουσιαστικά το εμβαδόν αυτό εδώ, εγώ το ξέρω ότι είναι 2π. Αφού ξέρω λοιπόν ότι είναι 2π, σημαίνει ότι το ολοκλήρωμα, αφού η συνάρτησή μου αυτή είναι θετική, το ολοκλήρωμα από πλην 2 έως 2 της F του Χ dχ, που είναι το εμβαδόν, το γράφουμε α γιατί είναι το area στα αγγλικά, αυτό εδώ είναι ίσο με 2π. Γιατί η συνάρτησή μου είναι θετική, την παίρνω εγώ σε ένα κλειστό διάστημα, άρα το ορισμένο ολοκλήρωμα ισούται με το εμβαδόν. Άρα ποια είναι η μέση τιμή της συνάρτησης? Η μέση τιμή, το average αυτή η συνάρτηση F είναι το 1 δια β πλην α ολοκλήρωμα α β F του Χ dχ. Δηλαδή σε εμάς που τα α και β ξέρω είναι το 1 δια 2 πλην το πλην 2. Το ολοκλήρωμα όλο αυτό εδώ το πράγματος ξέρω ότι κάνει 2π εξορισμού, άρα αυτό εδώ είναι π δεύτερα. Έτσι, άρα ουσιαστικά, έτσι άμα κάνεις και μια γραφική παράσταση, σου λέει ότι η μέση τιμή αυτής της συνάρτησης είναι το π δεύτερα. Βλέπετε ότι μέχρι στιγμής έτσι, χρησιμοποιούμε όλες τις γνώσεις που έχουμε. Δηλαδή, εδώ πέρα θέλαμε να βγάλουμε το ορισμένο ολοκλήρωμα, δεν ξέραμε πώς θα το κάνουμε, αλλά επειδή η συνάρτηση είναι θετική, μπορώ να χρησιμοποιήσω γεωμετρία. Στο προηγούμενο παράδειγμα είδαμε ότι εμείς για να βγάλουμε το ολοκλήρωμα χρησιμοποιήσαμε άθροισμα Ρίμαν και αυτό τέργεζε και με την κλασική ευκλήδια γεωμετρία που ξέρουμε. Οπότε, γενικά, όποια μέθοδο και να χρησιμοποιήσεις, θα πρέπει να καταλήξεις στο ίδιο αποτέλεσμα. Ωραία. Κύριε. Ορίστε, Ανέστη. Αν πριν δεν σκεφτόμασταν αυτό με τη γραφική, θα πρέπει να το κάνουμε όλο από την αρχή όπως το προηγούμενο παραδείγμα, έτσι. Ναι, απλά λίγο υπομονή. Μετά το διάλειμμα θα δούμε τα θεμελιώδη θεωρήματα του απλουστικού λογισμού που σου λέει ότι αυτό το πράγμα, το ορισμένο ολοκλήρωμα που θες να κάνεις εδώ πέρα, στην πραγματικότητα θα χρησιμοποιήσεις τα κόλπα που ξέρεις με τις αντιπαραγώγους. Θα το δούμε σε λίγο. Δηλαδή στην πράξη, αυτά τα κάνουμε περισσότερο για διαισθητικούς λόγους. Στην πράξη, ούτε γεωμετρία χρησιμοποιούμε για να δούμε πώς θα ήταν το ολοκλήρωμα, ούτε άθροισμα Ρίμαν κάνουμε με άπειρα. Χρησιμοποιούμε τα θεμελιώδη θεωρήματα του λογισμού. Τα οποία θα τα δούμε σε λίγο όμως. Okay. Έτσι, χτίζουμε προς το εκεί. Okay. Κάποια άλλη ερώτηση?
Μπορείτε να ξαναεπαναλάβετε τη διαδικασία, γιατί κάπου κόλλησε και έχασε τον ρυθμό. Ναι, για τη μέση τιμή. Ναι, αυτή την ασκησούλα εδώ. Για αυτή την άσκηση, λοιπόν, το πρώτο βήμα που κάναμε σε αυτή την άσκηση είναι ότι είδαμε αυτή την συνάρτηση και εμείς τώρα με ένα μαγικό τρόπο, ή τέλος πάντων για τα πλαίσια της άσκησης το ξέρουμε, ότι αυτή εδώ η γραφική παράσταση είναι στην πραγματικότητα η γραφική παράσταση μισού κύκλου. Δηλαδή, κάπως ξέραμε ότι αν είχαμε τη συνάρτηση στην Γουάισον ρίζα 4 πλην χ τετράγωνο, ότι αυτή εδώ είναι η πεπλεγμένη συνάρτηση που περιγράφει τον κύκλο. Άρα, με κάποιο τρόπο, κάπως ξέρουμε ότι αυτό το πράγμα στην πραγματικότητα κωδικοποιεί ένα μισό κύκλο. Οπότε, με αυτή τη γνώση χρησιμοποίησαμε γεωμετρία για να βγάλουμε το εμβαδόν. Και εφόσον χρησιμοποιήσαμε να βγάλουμε γεωμετρία των εμβαδών, μετά λέμε η υπόθεση που κάναμε είναι ότι αυτό που βγάλαμε εμείς με τη γεωμετρία, το 2π, που το βγάλαμε επειδή είδαμε με κάποιο τρόπο ότι αυτό ήταν ημικύκλιο, άρα ξέραμε το εμβαδόν του κύκλου και πήραμε το μισό, ότι αυτό ισούται και με το ορισμένο ολοκλήρωμα. Αυτό ήταν το κόλπο που κάναμε εδώ πέρα. Παρακάτω θα δούμε ότι δεν χρειάζεται να αναγάγουμε τη γεωμετρία για να βρούμε το ορισμένο ολοκλήρωμα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε συγκεκριμένες πρακτικές για να λύσουμε το ολοκλήρωμα. Ευχαριστώ. Κάτι άλλο? Ορίστε, Μαριλένα. Επομένως, κύριε, η τρίτη, ας πούμε, γραμμή από τα δεξιά είναι το ότι γράφουμε το από πάνω με ολοκλήρωμα και η επόμενη γραμμή που κάνουμε μία υπόθεση. Τι είναι? Συγγνώμη, αυτή εδώ. Ναι, αυτό γράφουμε ό,τι γράψαμε από πάνω, αλλά με ολοκλήρωμα. Αυτή εδώ η γραμμή τι λέει? Ότι το ορισμένο ολοκλήρωμα μιας συνάρτησης που είναι θετική συνάρτηση ανάμεσα σε δύο συγκεκριμένα σημεία, σε δύο συγκεκριμένα άκρα, κωδικοποιεί το εμβαδόν ανάμεσα σε αυτή τη γραφική παράσταση και τον άξονα χ τον ως χ. Αυτό σημαίνει μέχρι εδώ. Η δεύτερη εξίσωση σου λέει ότι το εμβαδόν αυτής της συνάρτησης που πας εσύ να υπολογίσεις ισούται με 2π, το οποίο προέκυψε από γεωμετρία, ότι είναι 2π. Αν τα πάρεις μαζί αυτές τις δύο ισότητες, αυτό σου λέει ότι το ορισμένο ολοκλήρωμα μιας θετικής συνάρτησης με συγκεκριμένα άκρα είναι το εμβαδόν αυτής της γραφικής παράστασης και του άξονα χ τον ως χ, το οποίο ισούται με μια συγκεκριμένη τιμή, την οποία εγώ μπορώ να τη βγάλω από γεωμετρία. Πάντως είναι το ίδιο πράγμα με το εμβαδόν. Οπότε αυτά τα δύο ίσον κωδικοποιούν τη γνώση ότι το ορισμένο ολοκλήρωμα είναι εμβαδόν, και αφού είναι εμβαδόν, με όποιο τρόπο και να διαλέξω εγώ να βρω το εμβαδόν, είναι σωστό. Αν εγώ το κάνω με άθροισμα Ρίμαν, αν εγώ το κάνω με γεωμετρία, αν το κάνω με όπως μου έρθει στο μυαλό να βγάλω ένα εμβαδόν, αυτό το πράγμα που θα βγάλω σαν αριθμός είναι το ίδιο με το ορισμένο ολοκλήρωμα. Οπότε αυτό συμβαίνει εδώ πέρα. Και μετά αυτό που κάναμε αυτό το κόλπο και λέμε, αφού λοιπόν αυτό εδώ το ορισμένο ολοκλήρωμα που εγώ δεν ξέρω πώς να το βρω, δεν ξέρω δηλαδή εδώ πέρα το ολοκλήρωμα από πλην 2 ως 2 του ρίζα 4 πλην χ τετράγωνο χ, δεν ξέρω εγώ πώς να το βρω, τι να κάνω, σου λέει κοίταξε να δεις, αντικατέστησε όλο αυτό το πράγμα που δεν ξέρεις πώς θα το λύσεις, με τη γνώση ότι αυτό το πράγμα ισούται σαν αριθμός με ό,τι βγάζει γεωμετρία, με το 2π. Οπότε ήρθαμε εδώ πέρα και αντικαταστήσαμε αυτό το ολοκλήρωμα, το ορισμένο που δεν ξέρω πώς το βγάζω, με το συγκεκριμένο αριθμό. Και αυτό είναι σωστό. Γιατί ισχύει αυτοί οι δύο ισότητες. Ωραία, ευχαριστώ. Κάποια άλλη ερώτηση? Ωραία. Ας κάνουμε ένα διάλειμμα λοιπόν μέχρι τις και 4 και συνεχίζουμε. Υπήρξε κάποια απορία, κάποια ερώτηση, κάτι που θέλετε να συζητήσουμε έτσι που σας προβλημάτισε κατά τη διάρκεια του διαλύματος? Οπότε είχαμε αρχίσει να βλέπουμε τώρα εφαρμογές των ολοκληρωμάτων και είχαμε δει το πρώτο παράδειγμα που είναι το να βρεις το εμβαδόν ανάμεσα σε μία καμπύλη, έτσι που είναι η γραφική παράσταση μιας συνάρτησης όταν είναι θετική, και τον άξονα χ τον ως χ, που είχαμε δει ότι είναι αυτή η διαδικασία με το ολοκλήρωμα, ότι αυτό μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και για να υπολογίζουμε μέσες τιμές μιας συνάρτησης. Υπάρχει η επέκταση του θεωρήματος της μέσης τιμής για ορισμένα ολοκληρώματα, που έλεγε ότι όπως είναι οι παράγους που κάποια στιγμή, αν πάρουμε τα άκρα, θα μπορέσουμε να βρούμε ένα σημείο το οποίο έχει ίδια τιμή με τη διαφορά της συνάρτησης στα άκρα.
Αντίστοιχα υπάρχει και το θεώρημα εδώ πέρα της μέσης τιμής για ορισμένα ολοκληρώματα, που λέει ότι αν εγώ έχω μια συνάρτηση και είναι συνεχής, τότε θα υπάρχει ένα σημείο C στο οποίο το ολοκλήρωμα, αυτή η μέση τιμή θα είναι η τιμή της συνάρτησης. Διαισθητικά δηλαδή τι λέει, ότι αν εσύ έχεις μια συνάρτηση στην y ίσον f του χ και ουσιαστικά πάρεις τη μέση τιμή της, ότι στην πραγματικότητα αυτή η μέση τιμή θα πρέπει η συνάρτηση να την παίρνει κάποια στιγμή αυτή τη μέση τιμή. Είναι η επέκταση ακριβώς του θεωρήματος μέσης τιμής, μόνο που είναι τώρα για ορισμένα ολοκληρώματα. Αυτό, έτσι, με τις μέσες τιμές και το θεώρημα της μέσης τιμής είναι αν η συνάρτηση είναι συνεχής. Αν έχω μια συνάρτηση που έχει ασυνέχειες, όπως είναι αυτή εδώ η συνάρτηση, που μπορώ εγώ να βγάλω το ολοκλήρωμα, γιατί η συνάρτηση από το 0 ως το 2, για παράδειγμα, έχει πεπερασμένο αριθμό ασυνεχιών, έχει 1. Μπορώ εγώ δηλαδή να υπολογίσω το εμβαδόν ανάμεσα σε αυτή τη γραφική παράσταση και τον άξονα χ τόνος χ, αλλά δεν μπορώ να πάρω τη μέση τιμή της, διότι η συνάρτησή μου δεν περνάει από εκείνο το σημείο. Οπότε αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο θα έχουμε την προϋπόθεση ότι η F πρέπει να είναι συνεχής, χωρίς περιορισμούς, έτσι, δηλαδή όχι όπως το ολοκληρώσιμο που έχεις ασυνέχειες, εδώ δεν πρέπει να έχεις ασυνέχειες. Και έτσι και μια χρήσιμη εφαρμογή αυτής της διαδικασίας, έτσι, του θεωρήματος της μέσης τιμής είναι η εξής. Αν έχω, λέει, μια συνάρτηση F που είναι συνεχή σε ένα διάστημα και αν το ορισμένο ολοκλήρωμα από το α στο β αυτής της συνάρτησης είναι 0, τότε σημαίνει ότι αυτή η συνάρτηση υπάρχει ένα σημείο ανάμεσα στο α στο β που η συνάρτηση παίρνει την τιμή 0. Αν έχω δηλαδή μια συνάρτηση και θέλω να βρω πότε μηδενίζεται αυτή η εξίσωση, τι μπορώ να κάνω? Αν ξέρω δύο σημεία τα οποία το ορισμένο ολοκλήρωμα, δηλαδή το εμβαδόν αυτής της συνάρτησης και τον άξονα ψ τόνος ψ είναι 0, τότε υπάρχει τουλάχιστον ένα σημείο που μηδενίζεται αυτή η συνάρτηση. Οπότε αυτός είναι ένας τρόπος, έτσι, να το χρησιμοποιήσουμε για να βρούμε ρίζες συνάρτησης. Και λέμε ότι αν έχουμε την F, η οποία είναι συνεχής στο διάστημα αβ, και ξέρω ότι το ολοκλήρωμα από το α στο β της F του χ είναι ίσο με το 0, τότε ουσιαστικά η μέση τιμή αυτής της συνάρτησης F είναι το 1 δια β πλην α ολοκλήρωμα από το α στο β της F του χ dχ, συγγνώμη, εδώ υπάρχει και ένα dχ, άρα είναι δηλαδή 1 δια β πλην α επί 0, που κάνει αυτό εδώ, άρα αυτό εδώ κάνει 0. Άρα η μέση, υπάρχει ένα σημείο, έτσι, αυτό το ολοκλήρωμα ουσιαστικά, η μέση τιμή της συνάρτησης θα πάρει ένα σημείο το οποίο μηδενίζεται. Και αφού η μέση τιμή θα πάρει ένα σημείο το οποίο θα έχει μια συγκεκριμένη τιμή, το 0, αυτό σημαίνει ότι και η συνάρτησή μου θα πάρει αυτή την τιμή. Έτσι, εδώ προκύπτει από το θεώρημα μέσης τιμής. Μια συγκεκριμένη εφαρμογή. Τώρα, όπως είχαμε πει στη συζήτηση με τις παραγόγους, και είχαμε πει ότι αν έχω μια συνάρτηση και πάρω από τη συνάρτηση αυτή την παράγωγό της, η παράγωγος αυτή είναι μια καινούργια συνάρτηση που έχει το δικό της πεδίο ορισμού, το δικό της πεδίο τιμών, μπορεί και στην ίδια να βγάλω παράγωγο, οπότε αυτή τη λέμε δεύτερη παράγωγο. Την ίδια διαδικασία μπορώ να κάνω και με το ολοκλήρωμα. Αν έχω δηλαδή μια συνάρτηση F του ταφ, είναι εδώ η μεταβλητή, που είναι ολοκληρώσιμη στο διάστημα I, τότε εγώ μπορώ να πάρω ένα αριθμό, ο οποίος είναι α, ένα συγκεκριμένο αριθμό, και ένα άλλο αριθμό, ο οποίος είναι χ, ο οποίος τον αφήνω ελεύθερο, έχει την έννοια της μεταβλητής, τότε εγώ μπορώ να φτιάξω μια νέα συνάρτηση, την F κεφαλαίο, η οποία ισούται με το ολοκλήρωμα από α έως χ της F ταφ δε ταφ. Τι είναι αυτό δηλαδή εδώ το σύμβολο? Ότι έχω μια συνάρτηση F, η οποία οι τιμές πάνω στην οποία εξετάζω καθορίζονται από το ταφ, και τα όρια αυτού του ταφ, το ένα είναι σταθερό, είναι το α, και το άλλο είναι το χ. Αυτή εδώ η ποσότητα ουσιαστικά μπορώ να τη συμβολήσω σε μια νέα συνάρτηση. Αυτή η νέα συνάρτηση τώρα τι μου δείχνει? Μου δείχνει ποιο είναι το εμβαδόν ανάμεσα στην καμπύλη την y ίσον f του ταφ, όταν εγώ την καμπύλη αυτή την εξετάζω από το α μέχρι ένα οποιοδήποτε σημείο. Οπότε αν εγώ πάρω το ορισμένο ολοκλήρωμα αυτής της συνάρτησης από το α στο β, αυτή η συνάρτηση εδώ πέρα είναι θετική, άρα αυτό που θα βρω είναι το εμβαδόν ανάμεσα σε αυτή την καμπύλη και στον άξονα χ τόνος χ. Ωραία, το ξέρουμε. Αν εγώ όμως δεν πάρω από το α στο β, αλλά πάρω από το α μέχρι ένα οποιοδήποτε σημείο χ που είναι μικρότερο από το β,
τότε για κάθε χ που παίρνω εγώ, οπότε το χ γίνεται πλέον μεταβλητή, αυτό που θα βρίσκω από το ορισμένο ολοκλήρωμα είναι ουσιαστικά το ευαδόν ανάμεσα στην καμπύλη και στον άξονα χ τόνος χ, που τώρα όμως δεν είναι από το α στο β, αλλά είναι από το α έως χ. Αυτό το χ τώρα μπορώ να το πάρω σε οποιοδήποτε σημείο. Αν πάρω εγώ αυτό το χ και το φτάσω μέχρι τη μεγαλύτερη δυνατή τιμή, που είναι το β, ουσιαστικά αυτό εδώ θα είναι το ολοκλήρωμα από το α έως β, έτσι, και θα είναι μια συγκεκριμένη τιμή. Αλλά για οποιοδήποτε χ και να πάρω μέχρι το β, αυτό εδώ θα μου δίνει μια συνάρτηση. Για να δούμε λίγο τώρα πώς προκύπτει αυτή η διαδικασία. Έχω εγώ λοιπόν, θέλω να δείξω ότι μπορώ να φτιάξω μια συνάρτηση f του χ, που είναι το ολοκλήρωμα από το α έως χ, f ταφ, δε ταφ. Προσέξτε εδώ πέρα τώρα, διότι αρχίζουν και μπλέκουν πολλά πράγματα μέσα. Δηλαδή, έχεις ένα α, το οποίο είναι μια σταθερά, 5. Έχεις ένα ταφ εδώ πέρα, το οποίο είναι και στο δε ταφ, η οποία είναι η μεταβλητή ολοκλήρωσης, η οποία είναι μια ψεύτικη μεταβλητή. Έτσι, ουσιαστικά σου λέει ότι κοίταξε να δεις, αυτό είναι, μετά θα συμβολήσω μέσα στην f αυτό που αλλάζει. Και η πραγματική μεταβλητή αυτής εδώ της έκφρασης είναι αυτό εδώ το χ, που είναι το ένα άκρο. Ό,τι δηλαδή τιμή και να πάρω εγώ εδώ για το χ, από το ενδεχομένως α μέχρι τη μέγιστη τιμή, αφού εξετάσω στο διάστημα αβ μέχρι β, η συνάρτηση αυτή εδώ θα μου δίνει μία τιμή. Οπότε, τι θέλω να δείξω. Εγώ ουσιαστικά, για να δείξω ότι αυτό εδώ το πράγμα ισχύει, αυτό που θα κάνω τώρα είναι να πάρω και να δημιουργήσω το λεγόμενο θεμελιώδες θεώρημα του απειροστικού λογισμού, το οποίο λέει το εξής. Αν έχω την f και η f αυτή είναι συνεχής στο διάστημα αβ, τότε εγώ μπορώ να φτιάξω μια άλλη συνάρτηση f κεφαλαίο, η οποία f κεφαλαίο είναι το αόριστο ολοκλήρωμα της f από το α που είναι το ένα άκρο μέχρι το χ, έτσι, όχι μέχρι το β τώρα, μέχρι το χ. Αυτή η καινούργια συνάρτηση που θα βγάλω είναι συνεχής σε αυτό το διάστημα αβ, δηλαδή το χ, ό,τι τιμές και να πάρει από το α έως και το β, η συνάρτηση f κεφαλαίο είναι συνεχής και είναι και διαφορήσιμη στο διάστημα αβ ανοιχτό. Και αυτό που λέει ουσιαστικά ότι η παράγωγος αυτής της f κεφαλαίου συνάρτησης είναι η παράγωγος του ολοκληρώματος που είναι η συνάρτηση. Όπα. Δηλαδή τώρα εδώ πέρα, μέσα σε αυτήν εδώ την έκφραση, κωδικοποιούμε ότι έχω τη συνάρτηση f του χ, ότι εγώ από αυτή τη συνάρτηση την f του χ μπορώ να φτιάξω την αντιπαράγωγο, την f κεφαλαίο, και αν αυτή την αντιπαράγωγο την παραγωγήσω θα μου δώσει την ίδια τη συνάρτηση. Το ξέραμε αυτό από τα προηγούμενα μαθήματα. Και το άλλο πράγμα που μάθαμε είναι ότι αυτήν εδώ τη συνάρτηση μπορώ να την πάρω έτσι, σαν την παράγωγο της f κεφαλαίου, όμως επίσης μπορώ να την πάρω και σαν την παράγωγο του ολοκληρώματος αυτής της f του ταφ από το α ως χ. Οπότε υπάρχουν δύο τρόποι με τον οποίο προκύπτει αυτή εδώ η παράγωγος, η συνάρτηση. Είτε ήταν μια άλλη συνάρτηση την οποία παραγώγησα, είτε ήταν μια άλλη συνάρτηση την οποία ολοκλήρωσα με αυτόν τον τρόπο. Οπότε, για να δούμε αυτό εδώ γιατί ισχύει. Έχουμε λοιπόν αυτό εδώ και ουσιαστικά θέλουμε να δείξουμε ότι το f τόνος του χ είναι η παράγωγος, έτσι είναι f τόνος, άρα είναι η παράγωγος αυτής της συνάρτησης, να τη συνάρτηση, άρα είναι α, χ, f ταφ, δε ταφ. Αυτό εδώ το πράγμα το έχω βαφτίσει f του χ, άρα το f τόνος είναι το df προς dχ και αυτό εδώ λέω ότι ισούται με το f του χ. Η f τόνος κεφαλαίο λοιπόν τώρα, θέλω να βρω την παράγωγο λοιπόν, έχω αυτή τη συνάρτηση στην f και θέλω να βρω την παράγωγό της. Ωραία, για να βρω την παράγωγο, η παράγωγος είναι το όριο, άρα παίρνω εγώ το όριο, καθώς το h είναι στο 0, f κεφαλαίο του χ συν h, πλην f κεφαλαίο του χ δια h. Εγώ έχω τη συνάρτηση την f κεφαλαίο, ψάχνω να βρω την παράγωγό της, αυτό είναι το όριο. Άρα αυτό εδώ είναι το όριο του h τίνει στο 0, βγάζω από εδώ κοινό παράγοντα το 1 δια h μπροστά και μέσα αφήνω το f του χ συν h πλην f του χ. Τι κάνουν αυτά εδώ? Η συνάρτηση f του χ συν h, βλέπω το ότι f του χ συν h, το χ, ουσιαστικά η μεταβλητή, εμφανίζεται μέσα σε αυτή την έκφραση μόνο σαν το άνω άκρο. Άρα αυτό εδώ είναι το ολοκλήρωμα από το α μέχρι το χ. Ποιο είναι το χ εδώ πέρα? Το χ συν h, του f του ταφ δε ταφ, πλην το ολοκλήρωμα, πάλι f του χ. Άρα είναι α χ της f του ταφ δε ταφ. Που αυτό εδώ είναι το όριο του h τίνει στο 0 του 1 δια h, του ολοκλήρωμα από χ έως χ συν h,
του F του ταφ, δε ταφ. Πώς προέκυψε αυτό εδώ το κομμάτι, πώς προέκυψε δηλαδή εγώ και έβγαλα ότι ήμουν από το α μέχρι το χ συν ταφ και αφαίρεσα το κομμάτι από το α ως το χ συν ταφ. Είναι αυτή η ιδιότητα των ορισμένων ολοκληρωμάτων που λέει ότι αν εγώ παίρνω συνεχόμενα τα διαστήματα μπορώ να τα κόβω όσο κομμάτια θέλω. Εδώ πέρα τι έκανα, ξεκίνησα από το διάστημα από το α, πήγα από το α μέχρι το χ και εδώ από το διάστημα από το α μέχρι το χ συν h. Άρα η διαφορά τους τι κάνει, αφού τα α είναι τα ίδια, είναι μόνο η διαφορά των πάνω όριων. Άρα είναι το κομμάτι, δηλαδή είναι έτσι, να η γραφική παράσταση, είναι εδώ το α, εντάξει, είναι εδώ το β, εδώ είναι το χ και εδώ είναι το χ συν h. Σου λέω ότι το ολοκλήρωμα από το α μέχρι το χ συν h, πλην το ολοκλήρωμα από το α μέχρι το χ, δηλαδή αυτό το μεγάλο κομμάτι μείον αυτό το μικρό, τι θα μου μείνει, μόνο αυτό το κομματάκι, δηλαδή από το χ μέχρι το χ συν h, που κάνει αυτό εδώ. Τώρα, από το θεώρημα της μέσης τιμής για τα ολοκληρώματα, έχουμε ότι ανάμεσα στο χ και στο χ συν h, που είναι ένα διάστημα, θα υπάρχει ένα σημείο σε, έτσι ώστε αυτό εδώ το όριο, μάλλον αυτή εδώ η έκφραση, το 1 δια h του ολοκληρώματος από χ έως χ συν h, f του ταφ, δε ταφ, θα ισούται με το f του σε. Έτσι, αυτό είναι το θεώρημα της μέσης τιμής. Εγώ τώρα κοιτάω ότι θέλω το h να τίνει στο 0. Άρα δηλαδή το χ συν h θα πηγαίνει προς το χ και άρα το σε, τα σημεία τα οποία θα διαλέγω, ουσιαστικά θα είναι τα σημεία χ. Η f είναι συνεχή συνάρτηση και θέλω να δείξω ότι το όριο της h τίνει στο 0 του f του σε θα ισούται με f του χ. Άρα το f κεφαλαίο του χ που είναι το όριο καθώς το h τίνει στο 0 του 1 δια h ολοκλήρωμα από χ, χ συν h του f του ταφ, δε ταφ, θα ισούται με το όριο του h τίνει στο 0. Νάτι, αυτή εδώ η έκφραση λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω εγώ αυτήν εδώ την αντικατάσταση, οπότε αυτό εδώ είναι το f του σε, το οποίο ποιο είναι το όριο της f του σε καθώς το s τίνει στο 0, το σημείο το οποίο έχω διαλέξει, f του χ. Αυτή η διαδικασία τώρα, έτσι, την κάναμε ουσιαστικά για να δούμε ότι για να πάρουμε εμείς αυτήν εδώ την έκφραση που έχει αυτή τη μεταβλητή χ, την εμφανίζει σαν το άνω άκρο του ορισμένου ολοκληρώματος, ουσιαστικά τι είδαμε, είδαμε ότι αν εσύ έχεις αυτήν εδώ την έκφραση, τότε ουσιαστικά αυτό εδώ η παράγωγος του ολοκληρώματος σαν αναιρεί το ένα το άλλο. Δηλαδή αν έχω εγώ το χ σαν μεταβλητή του ολοκληρώματος στην πράξη, διότι αυτό το χ είναι το άκρο του ολοκληρώματος, άρα το χ καθορίζει μέχρι που θα πάρω το ολοκλήρωμα και παραγωγίζω προς χ, αυτές εδώ οι διαδικασίες, η μία αναιρεί την άλλη. Έτσι. Οπότε εδώ τώρα, μάλλον θα φτάσουμε σε λίγο σε αυτό το κομμάτι, για να δούμε πώς συσχετίζεται ουσιαστικά το ολοκλήρωμα με την παράγωγο. Αλλά πριν φτάσουμε σε αυτό, ας δούμε ορισμένα κομμάτια σε αυτό εδώ, έτσι, ότι αν έχω εγώ την F, μπορώ να φτιάξω την αντιπαράγωγο και να πάρω την παράγωγο, το οποίο είναι λογικό εξορισμό της παραγώγου, αλλά αν το κάνω έτσι, τότε εγώ μπορώ να φτιάξω και την F σαν μια συνάρτηση που είναι μέσα σε ένα ολοκλήρωμα από το α ως το χ. Οπότε το χ μου, που είναι η πραγματική μεταβλητή της συνάρτησης, δεν είναι μέσα στην F, αλλά είναι στο άκρο. Γι' αυτό το λόγο λέμε και την τάφ ότι είναι ψεύδομεταβλητή της ολοκλήρωσης. Γιατί βλέπετε ότι αυτό εδώ που τελικά θα γίνει μια συνάρτηση του χ, δεν είναι ότι το χ είναι μέσα εδώ πέρα, είναι ψεύτικη αυτή η μεταβλητή. Το χ είναι το άκρο, αυτό θα καθορίζει τη συνάρτηση. Οπότε, ας δούμε τώρα έτσι μερικά παραδείγματα αυτής της διαδικασίας. Οπότε, έχεις ότι η συνάρτηση y είναι το ολοκλήρωμα από το α έως χ, ταφ τρίτη συν 1 δε ταφ, και σου λέει βρες την παράγωγο αυτής εδώ της συνάρτησης. Αυτό εδώ το πράγμα, έτσι είπαμε ότι είναι μια συνάρτηση. Είναι μια συνάρτηση που μάλιστα δεν είναι μια τυχαία συνάρτηση. Αυτή η συνάρτηση σου λέει για οποιοδήποτε σημείο χ και να μου δώσεις, που είναι από το α στο β, εγώ θα σου πω ποιο είναι το εμβαδόν ανάμεσα στην καμπύλη αυτή, στην καμπύλη αυτή και τον άξονα χ τόνος χ, αλλά όχι σε οποιοδήποτε σημείο, ανάμεσα στο α και στο χ. Όσο το χ αλλάζει, τόσο και το κομμάτι εδώ το γραμμοσχιασμένο αλλάζει. Έτσι. Άρα τόσο και η τιμή της F κεφαλαίου θα αλλάζει και γίνεται συνάρτηση. Αλλά τα παραδείγματα ουσιαστικά σου λένε ότι εσύ έχεις τη συνάρτηση την y ίσον ολοκλήρωμα από το α ως το χ ταφ τρίτης συν 1 δε ταφ, και η ερώτηση είναι ποια είναι η παράγωγος του y ως προς χ του ολοκληρώματος από α ως χ του ταφ στην τρίτη συν 1 δε ταφ. Αυτή είναι εδώ η συνάρτηση, οπότε
τι κάνουμε? Θες εσύ να βρεις την παράγωγο του ολοκληρώματος. Αυτή εδώ έχει αυτή τη μορφή, δηλαδή την παράγωγο του ολοκληρώματος που το άκρο της ολοκλήρωσης είναι μεταβλητή. Άρα το αποτέλεσμα αυτής εδώ της διαδικασίας κάνει f του χ. Δηλαδή αυτή είναι εδώ την f, που εδώ πέρα είναι μια συνάρτηση f του ταφ, απλά τη γράφω σε συνάρτηση του χ. Άρα θα είναι χ στην τρίτη συν 1. Αυτή η συνάρτηση, η f κεφαλαίο του χ. Αντίστοιχα, αν έχεις τη συνάρτηση στην y, ίσον ολοκλήρωμα από χ έως 5, της 3 ταφ, ημίτονο ταφ, ντε ταφ. Οκ. Και εγώ ψάχνω να βρω ποιο είναι έτσι, την f κεφαλαίο. Ουσιαστικά αυτή εδώ είναι η f μικρό του χ και εγώ ψάχνω την f κεφαλαίο. Επειδή εγώ έχω, ο ορισμός λέει από ένα σταθερό άκρο μέχρι το χ, ας το κάνω και αυτό έτσι. Οπότε ας αλλάξω τα άκρα, βάζοντας ένα πλήν, αλλάζω τα άκρα. Οπότε εδώ δεν άλλαξε κάτι. Και ψάχνω να βρω αυτό εδώ, που είναι η παράγωγος του y ως προς χ, δηλαδή είναι η παράγωγος ως προς χ του πλήν ολοκλήρωμα 5 έως χ 3 ταφ ημίτονο ταφ ντε ταφ. Έτσι αυτό το πλήν μπορεί να βγει απ' έξω, άρα είναι πλήν. Παράγωγος του ολοκληρώματος, άρα τι είναι? Είναι η ίδια έκφραση, μόνο που η μεταβλητή τώρα είναι το χ. Άρα αυτό εδώ είναι 3χ ημίτονο χ. Και έχει άλλο ένα παράδειγμα, θα το δούμε αργότερα. Και φτάνουμε τώρα στην ουσία του θέματος. Η ουσία του θέματος είναι όλα αυτά τα βήματα, δηλαδή εδώ πέρα τα κάναμε, αυτό εδώ με τη σχέση την παράγωγη και την αντιπαράγωγη, την κάναμε για να καταλήξουμε σε αυτήν εδώ την έκφραση, που είναι το λεγόμενο θεμελιώδες θεώρημα του απειροστικού λογισμού, το μέρος 2. Αν έχω μια συνάρτηση F που είναι συνεχής σε ένα διάστημα αβ και έχω μια F κεφαλαίο που είναι αντιπαράγωγος της F, λέει οποιαδήποτε αντιπαράγωγος, γιατί θυμάμαστε ότι οι αντιπαράγωγος έχουν και αυτή τη σταθερά σε, οπότε σου λέω ότι θα και να βάλει συν σε, αλλά οποιαδήποτε αντιπαράγωγος. Το ορισμένο ολοκλήρωμα μιας συνάρτησης από το α στο β είναι η αντιπαράγωγος στο β πλην αντιπαράγωγος στο α. Αυτό εδώ είναι και όλη η ουσία τώρα εδώ πέρα τη σχέση μεταξύ των ολοκληρωμάτων και των παραγόγων. Τι σου λέει δηλαδή? Ότι αν εσύ έχεις μια συνάρτηση f του χ και ξέρεις εσύ ποια είναι η σχέση, ποια συνάρτηση πρέπει να πάρω εγώ ώστε η παράγωγός της να μου δίνει αυτή την f του χ, άρα αφού ξέρεις ποια συνάρτηση πήρα ώστε η παράγωγό της να μου φέρνει την f του χ, άρα μπορείς να βρεις την αντιπαράγωγο με τις γνώσεις που έχεις από τους παραγόγους. Αφού μπορείς να βρεις την αντιπαράγωγο, αυτό σημαίνει ότι αυτό εδώ το ορισμένο ολοκλήρωμα είναι στην πραγματικότητα η αντιπαράγωγος που την υπολογίζω στο ένα άκρο και παίρνει μια τιμή και αφαιρώ το τι κάνει αυτή την παράγωγο στο άλλο άκρο από την πρώτη τιμή. Άρα δηλαδή, να ξέρω εγώ να λύσω αυτό το ορισμένο ολοκλήρωμα, τι σημαίνει? Ότι εγώ θα βρω την αντιπαράγωγο, σαν να έκανα δηλαδή ένα όριστο, σαν να μην είχα άκρα, σαν να μην είχα τίποτα. Άρα ψάχνω να βρω εγώ ποια είναι η συνάρτηση που αν παραγωγιστεί θα μου δώσει την f μικρό, και αυτή είναι η f κεφαλαίο. Και αφού το κάνω αυτό, το ότι είναι ορισμένο ολοκλήρωμα, τι σημαίνει? Ότι το νούμερο, ο αριθμός που θα βγάλω, γιατί το ορισμένο ολοκλήρωμα δίνει αριθμό, είναι στην πραγματικότητα η τιμή αυτής της αντιπαραγώγου στο β πλην την τιμή αυτή της αντιπαραγώγου στο α. Αυτό μας βολεύει, διότι θυμάστε πριν ότι ξεκινήσαμε και κάναμε το παράδειγμα και προσπαθούσαμε για παράδειγμα εδώ να βγάλουμε τη μέση τιμή και δεν ξέραμε πώς θα το κάνουμε κτλ. Αυτό που σου λέει αυτή εδώ η διαδικασία είναι ότι αν εσύ έχεις αυτή τη συνάρτηση, την f μικρό, αν εσύ μπορείς από τις γνώσεις που έχεις από τους παραγόγους να μου βρεις ποια είναι η έκφραση f κεφαλαίο, να μου βρεις δηλαδή ποια συνάρτηση όταν παραγωγιστεί θα μου δώσει το ρίζα 4 πλην χ τετράγωνο, το οποίο το ξέρεις από τους παραγόγους. Αν το κάνεις αυτό, αν βρεις ποια είναι η τιμή της συνάρτησης στο ένα άκρο και αφαιρέσεις τη τιμή της συνάρτησης στο άλλο άκρο, ο αριθμός που θα βγάλεις στο νούμερο είναι το ίδιο με το αόριστο ολοκλήρωμα. Οπότε εδώ πέρα έρχονται έτσι και κουμπώνουν ουσιαστικά τα δύο κομμάτια του ορισμένου ολοκληρώματος ουσιαστικά και της παραγόγου. Έτσι, διότι αυτή εδώ είναι αντιπαράγωγοι. Είναι συναρτήσεις που αν παραγωγιστούν θα μου δώσουν την F. Οπότε για να δούμε, εδώ πέρα υπάρχει κάποια ερώτηση πάνω σε αυτά? Για να δούμε λοιπόν μερικά παραδείγματα. Σου λέει, έχεις να βρεις το αόριστο ολοκλήρωμα από το πλην 2 ως το 0 του 2χ συν 5 δχ. Ωραία. Άρα δηλαδή έχω μια συνάρτηση στην f του χ, η οποία είναι η 2χ συν 5. Άρα αυτό εδώ το αόριστο ολοκλήρωμα θα πρέπει να βρω ουσιαστικά την αντιπαράγωγο αυτής εδώ της έκφρασης, το f κεφαλαίο του χ, και αν πάρω μετά το τι κάνει το f κεφαλαίο του χ στο 0 και το αφαιρέσω με το τι κάνει το f κεφαλαίο στο πλην 2, το αποτέλεσμα που θα βγάλω θα είναι αυτό το πράγμα.
Άρα ουσιαστικά πρέπει να ξέρω ποια είναι η αντιπαράγωγος. Άρα από εδώ πέρα, πώς θα βρω την αντιπαράγωγο, έτσι. Είναι οι συναρτήσεις, οι οποίες όταν παραγωγιστούν θα μου δώσουν αυτή την ευτυχή. Οπότε τι είναι αυτό εδώ, η αντιπαράγωγος αυτό εδώ είναι το χ τετράγωνο δεύτερα και αυτό εδώ είναι το 5χ. Όπως την παράγωγο πέφτουμε μια τάξη, την αντιπαράγωγο ανεβαίνουμε μια τάξη. Έτσι, αυτό εδώ όταν παραγωγής θα μου κάνει χ2χ, το 2χ με το 2 φεύγει και μένει ένα 2χ και αυτό το 5χ το παραγωγής θα μου κάνει 5. Άρα αυτό εδώ είναι η χ τετράγωνο και 5χ. Άρα το ολοκλήρωμα από πλην 2 ως 0 της 2χ συν 5 dχ, τι κάνει? F, αυτό εδώ, αν το πούμε F μικρό του χ, είναι F κεφαλαίο στο 0 πλην F κεφαλαίο στο πλην 2. Δηλαδή είναι το χ τετράγωνο συν 5χ, το οποίο το υπολογίζουμε από το πλην 2 στο 0. Εδώ πέρα τώρα βλέπετε και αυτό είναι εδώ το συμβολισμό. Όταν βάζω αγγείλες, και συνήθως η μία αγγείλη είναι μόνο η δεξιά, και βάλω αυτά εδώ σαν δείκτη πάνω και κάτω, αυτές οι δύο τιμές, αυτό που λέω εδώ πέρα είναι ότι θα πάρεις εσύ αυτή την έκφραση και θα μου την υπολογίσεις στο πόσο κάνει αυτή η έκφραση στο 0, πλην το πόσο κάνει αυτή η έκφραση στο πλην 2 και θα μου βγάλεις ένα αριθμό. Έτσι το συμβολίζουμε αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Οπότε αυτό είναι πόσο κάνει αυτή η έκφραση στο 0, 0 τετράγωνο και 5 επί 0 κάνει 0, πλην το πλην 2, δηλαδή τι κάνει 4 πλην 10. Άρα όλο αυτό εδώ μου κάνει 6. Άρα το ολοκλήρωμα αυτό εδώ, έτσι το ορισμένο ολοκλήρωμα μου κάνει 6. Ένα συγκεκριμένο αριθμό, έτσι πολύ σημαντικό. Έλυσα ορισμένο ολοκλήρωμα, άρα πρέπει να βγάλω ένα αριθμό. Ορίστε Μαριλένα, ερώτηση. Κύριε, είναι κάτι που σκέφτηκα τώρα και δεν ξέρω κατά πόσο είναι εύστοχο. Για πες το. Έχουμε την F του χ ίσον 2χ συν 5. Πάμε να βρούμε την αντιπαράγωγό και λέω, όπως τα ολοκληρώματα, το αόριστο ολοκλήρωμα βάζουμε συν σε. Στην αντιπαράγωγο εδώ, γιατί να μην βάλουμε συν σε, αφού θα μπορούσε να υπάρχει και να δίνει το ίδιο αποτέλεσμα F. Και λέω λοιπόν, και έρχεται η Μαριλένα και λέει, παιδιά, κοιτάξτε, η αντιπαράγωγος είναι συν σε. Έτσι, εδώ συν σε. Άρα αυτό εδώ θα πρέπει να μου κάνει λοιπόν την αντιπαράγωγο, δηλαδή τη χ τετράγωνο και 5χ συν σε από το πλην 2 ως το 0. Δηλαδή, βάζω 0, τι μου κάνει αυτή, έτσι, για το 0 κάνει 0, συν 5 επί 0, 0, συν σε, ωραία, πλην 2, άρα πλην 2 στο τετράγωνο 4, πλην 10, έτσι και αυτό εδώ συν σε. Άρα δηλαδή τι μου κάνει, αυτό εδώ μου κάνει 6, συν σε, πλην σε, 6. Αυτά τα σε φεύγουν. Οπότε, είτε τα βάλεις εσύ εδώ αυτά τα σε στην αντιπαράγωγο, που είναι σωστή παρατήρηση, ότι αφού βγάλαμε αντιπαράγωγο πρέπει να βγάλω και ένα σε. Είτε δεν τα βάλεις, δεν έχει διαφορά. Και ο λόγος που δεν έχει διαφορά είναι διότι αυτό το πρόβλημα της αντιπαραγώγου δεν ακριβώς βρες την αντιπαράγωγο, είναι σαν πρόβλημα αρχικών τιμών, διότι ξέρεις ότι αυτή η αντιπαράγωγος περνάει και από συγκεκριμένα σημεία. Οπότε αυτά τα δύο σε, ουσιαστικά η αβεβαιότητα που έχεις πάνω σε αυτά τα δύο σε, απαλήφεται με τη γνώση ότι περνάει από δύο σημεία. Ακόμα και να τα βάζεις όμως, βλέπεις ότι ό,τι και να κάνεις, πάντα έχει σε από το ένα, πλην σε από το άλλο, πάντα αυτά τα σε αφαιρούνται. Ωραία, ευχαριστώ. Οπότε είναι σαν να τα έχεις βάλει και να φύγανε ή δεν τα βάλεις καθόλου, ό,τι σε βολεύει να σκέφτεσαι. Κάποια άλλη ερώτηση, κάτι άλλο? Ωραία. Άλλο παράδειγμα. Λέει εδώ το ολοκλήρωμα από 0 έως π του 1 συν συνημήτωνο χ δχ. Ωραία. Τι θα κάνω εγώ, θα βρω την αντιπαράγωγο και τώρα κατάλαβα πώς είναι, οπότε το κάνω και γρήγορα. Ποια είναι η αντιπαράγωγος του 1, το χ, ποια είναι η αντιπαράγωγος του συνημητών, το ημίτονο, άρα ημίτονο χ, και θα το εξετάσω από το 0 έως π. Άρα αυτό εδώ μου κάνει π συν ημίτονο π πλην 0 συν ημίτονο του μηδενός, το οποίο μου κάνει π. Ορίστε Μαριλένα. Ναι, Μαριλένα. Κύριε, μήπως είναι πλην ημίτονο? Η αντιπαράγωγος του συνημητώνου είναι μείον ημίτονο χ. Και εγώ πάντα τον μπερδεύω. Νομίζω ότι είναι συν. Νομίζω ότι η παράγωγος του ημιτόνου είναι πλην συνημίτονο. Μάλλον η παράγωγος του συνημιτόνου είναι πλην ημίτονο. Η παράγωγος του ημιτόνου είναι συνημίτονο. Εντάξει, πάντα ναι, αυτό τώρα είναι λεπτό. Νομίζω ότι είναι σωστό. Αλλά η αλήθεια είναι ότι και εμένα πάντα με μπερδεύει αυτό το πλην. Τι να κάνουμε. Άλλο παράδειγμα.
Προσέξτε τώρα, έτσι κάνουμε αυτές τις διαδικασίες και βρίσκουμε αυτό το ορισμένο ολοκλήρωμα, αλλά έχουμε στο βάθος του μυαλού μου ότι κοίταξε να δεις, αν η συνάρτηση εσύ που κοιτάς είναι θετική, ή τέλος πάντων τα κομμάτια τα οποία την εξετάσεις είναι θετική, αυτό το αποτέλεσμα που βγάζεις έχει και μία έννοια εμβαδού, έτσι. Οπότε εδώ πέρα θα πρέπει να το πω ότι και αυτό ίσως συμβαίνει εμβαδό. Βέβαια, ώρα σου πει ότι κοίταξε να δεις, η συνάρτηση με εμένα δεν είναι ότι είναι, ας πούμε, σώνει και καλά είναι θετική. Μπορεί να πηγαίνει και από τα αρνητικά. Οπότε, τι σημαίνει αυτή η έννοια του εμβαδού εκεί πέρα? Θα το δούμε σε λίγο, το τι σημαίνει μια συνάρτηση έχει θετικά και αρνητικά. Αυτό πρακτικά που σημαίνει ότι το ολοκλήρωμα που θα βγάλεις, αν είναι αρνητική συνάρτηση, θα πρέπει να πάρεις την απόλυτη τιμή του, δηλαδή να αφαιρέσεις το πλήν. Αλλά θα το δούμε σε λίγο. Άλλο παράδειγμα, έχεις το ολοκλήρωμα από το 1 έως το πλην 1 του ρο συν 1 στο τετράγωνο ντερό. Δηλαδή αυτό το κάνω ολοκλήρωμα από 1 έως πλην 1 του ρο τετράγωνο και 2 ρο και 1 ντερό. Άρα αυτό εδώ με βολεύει γιατί είναι εύκολες μορφές, οπότε η αντιπαράγωση του ρο τετράγωνο είναι το ρο τρίτης τρίτα, η αντιπαράγωση του 2 ρο είναι ρο τετράγωνο και η αντιπαράγωση του ρο είναι, του 1 είναι ρο. Αυτό εδώ από το 1 ως το πλην 1, το οποίο ουσιαστικά έτσι θα κάνουμε τις πράξεις, είναι πλην 1 τρίτο συν 1 πλην 1, ο πρώτος όρος, να το κάνω αυτά παρενθέσεις, πλην 1 τρίτο συν 1 συν 1. Όλα αυτά τέλος πάντων είναι νούμερα, άμα κάνεις πράξη κάνει πλην 8 τρίτα. Βγάζει ένα αριθμό. Άλλο παράδειγμα τώρα, το ολοκλήρωμα από πλην 4 έως 4 της απόλυτης τιμής χ ντε χ. Αυτό εδώ τώρα είναι ενδιαφέρον παράδειγμα, διότι ωραία, να είναι έτσι συναρτήσεις και να είναι πολυώνυμα, ωραία, ξέρω με τα πολυώνυμα πώς γίνεται η δουλειά μου, έχω απόλυτη τιμή, τι κάνω? Θυμάμαι ότι αυτό που θα χρησιμοποιήσω εδώ πέρα είναι ότι μπορώ εγώ το διάστημα που έχει και αρνητικά και θετικά να το κόψω σε ένα οποιοδήποτε σημείο και να φτιάξω τα δύο κομμάτια ξεχωριστά του ολοκληρώματος με αυτό το σημείο που είναι ανάμεσα. Οπότε αυτό εδώ θα πω ότι είναι σαν να είναι από το πλην 4 ως το 0 το απόλυτη τιμή χ ντε χ, συν ολοκλήρωμα από 0 έως 4 το απόλυτη τιμή χ ντε χ. Ο λόγος που το έκανα αυτό είναι διότι τώρα τα διαστήματα τα οποία εξετάζω είναι ή μόνο θετικά ή μόνο αρνητικά. Άρα αυτό σημαίνει ότι εγώ μπορώ να βγάλω την απόλυτη τιμή. Δηλαδή στο πρώτο διάστημα είναι αρνητικά, άρα το απόλυτη τιμή χ είναι πλην χ. Και στο δεύτερο διάστημα είναι πάντα θετικά, από το 0 έως το 4, άρα το απόλυτη τιμή φεύγει και μένει χ. Ωραία. Άρα έχω τις δύο αυτές εδώ εκφράσεις. Οπότε τι θα κάνω για να βρω την πρώτη? Ποια είναι η αντιπαράγωγος του πλην χ? Είναι το πλην χ τετράγωνο δεύτερα. Έτσι, το οποίο το εξετάζω από το πλην 4 ως το 0, συν ποια είναι την παράγωση του χ, το χ τετράγωνο δεύτερα, το οποίο επίσης το εξετάζω από το πλην 4 ως το 0. Οπότε, άμα βάλω εδώ τις πράξεις, όλο αυτό εδώ κάνει 0 πλην 16 δεύτερα, συν 16 δεύτερα, πλην 0, όλο αυτό το πράγμα κάνει 16. Έτσι, άρα η απόλυτη τιμή αυτής εδώ της, μάλλον το ολοκλήρωμα από πλην 4 έως 4 της απόλυτης τιμής του χ βγάζει ένα συγκεκριμένο αριθμό. Οπότε αυτό ήταν το τρίκ που πρέπει να σας μείνει αυτή την άσκηση. Βλέπω απόλυτες τιμές, κατευθείαν θα σπάσω το ολοκλήρωμά μου στα διαστήματα που είναι κάτω από το 0 και πάνω από το 0 και βγάζω τις απόλυτες τιμές. Όταν είναι πάνω από το 0 κρατώ το θετικό κομμάτι, όταν είναι κάτω από το 0 θα κρατήσω τις αρνητικές τιμές. Υπάρχει ερώτηση? Ορίστε, Άλεξ. Μήπως στην πρώτη τελευταία σειρά, στο τελευταίο είναι από το 0 στο 4. Ναι, έχεις δίκιο. Είναι από το 0 στο 4, ευχαριστώ. Ναι, σωστό, ακριβώς. Κάτι άλλο? Ορίστε, Ζαφυρένια. Στο πρώτο που κάναμε, δεν πρέπει να αντιστρέψουμε τα όρια της ολοκλήρωσης να είναι από μείον 1 έως 1 ή δεν έχει σημασία? Δεν έχει σημασία εδώ πέρα. Αυτός ο κανόνας σου λέει θα πάρεις τα α και β. Δεν σου λέει κανείς πουθενά ότι θα πρέπει τα α και β να είναι με αυτή τη μορφή ή όχι. Μπορείς να τα πάρεις και έτσι. Τυπικά στην πράξη τα αντιστρέφουμε, ώστε να είναι το α μικρότερο του β. Εντάξει, αυτό κάνουμε στην πράξη. Αλλά το αποτέλεσμα θα είναι το ίδιο. Κάτι άλλο? Ωραία. Οπότε τώρα εδώ πέρα έτσι έχουμε όλα τα απαραίτητα εχέγγυα για να καταλάβουμε αυτή τη σχέση μεταξύ ολοκλήρωσης και παραγώγησης. Αν πάρω εγώ μια συνάρτηση F του χ και πάρω το ολοκλήρωμα αυτής της συνάρτησης
από ένα σημείο α ως χ και πάρω την παράγωγό του, αυτό εδώ θα μου δώσει την ίδια συνάρτηση. Ή αν αντίστοιχα έχω μία αντιπαράγωγο αυτής της συνάρτησης, οπότε αυτό το f του χ εδώ πέρα στην πραγματικότητα είναι η παράγωγος αντιπαραγωγού, έτσι, οπότε η συνάρτηση f του χ μπορεί να γραφτεί σαν, έτσι, αντιπαράγωγος της f του χ είναι η f τόνος, η f κεφαλαίο, άρα η παράγωγος της αντιπαραγώγου είναι η αρχική συνάρτηση. Οπότε αν αυτό εδώ το γράψω, αντί να το γράψω σαν f του χ, το γράψω σαν παράγωγο και πάρω το ολοκλήρωμα, αυτό κάνει τα άκρο. Οπότε αν αν έχουμε την f και πρώτα ολοκληρώσουμε, πρώτα ολοκληρώσουμε και μετά παραγωγήσουμε, ξαναπαίρνουμε την ίδια συνάρτηση. Αν έχουμε την f κεφαλαίο και πρώτα παραγωγήσουμε και μετά ολοκληρώσουμε, ξαναπαίρνουμε πάλι έκφραση που έχει να κάνει με την f. Έτσι, αυτή εδώ η f, πάλι θα είναι μια συνάρτηση f του χ. Απλά βλέπετε εδώ πέρα ότι θα έχω και ένα f του α. Αυτό το f του α, δηλαδή αυτή η f του χ είναι μια συνάρτηση του χ, όλα καλά. Αυτό το f του α είναι η τιμή της συνάρτησης στο σημείο α. Και γι' αυτό δεν έχουμε σταθερές. Δηλαδή, το ότι έχουμε οικογένεια αντιπαραγώγων, οπότε πρέπει να βάλουμε και μια σταθερά, ενάτη αυτή η σταθερά εδώ πέρα. Απλά έχει συγκεκριμένο όνομα. Αυτή η σταθερά είναι η τιμή που παίρνει αντιπαράγωγος στο κάτω άκρο. Αλλά πάλι έχει την έννοια της αντιπαραγώγου. Ερώτηση πάνω σε αυτά? Ορίστε, Άλεξ. Πάνω πρόταση λέτε, αν πρώτα ολοκληρώσουμε και μετά ολοκληρώσουμε. Ναι, είναι τυπογραφικό. Πρώτα ολοκληρώνω, δηλαδή η σειρά που λέμε πρώτα-δεύτερα, ξεκινάς από μέσα προς τα έξω. Οπότε βλέπεις τη συνάρτηση στην F. Και λες, το πρώτο πράγμα που θα κάνω, θα ξεκινήσω από μέσα προς τα έξω. Πρώτα θα πάρω το ολοκλήρωμα, μετά θα πάρω την παράγωγο. Εδώ ξεκινάς με την F και κάνεις τα ανάποδο. Πρώτα θα πάρω την F και θα πάρω την F τόνος, θα πάρω την παράγωγο και μετά θα πάρω το ολοκλήρωμα. Οπότε το τι σημαίνει το πρώτα και το μετά έχει να κάνει με το πώς είναι κωδικοποιημένη η έκφραση. Ό,τι είναι το πιο εσωτερικό γίνεται πρώτα και μετά αρχίζουμε και τα υπολογίζουμε προς τα έξω. Εντάξει. Και υπάρχει τέλος πάντων και όπως έχουμε πει με τους ρυθμούς, που είχαμε πει με τις παραγώγους που είναι οι συναφή ρυθμοί, ουσιαστικά εδώ μπορείς να βγάλεις, ναι, καλά δεν λέει κάτι αυτό, ουσιαστικά τι σου λέει ότι αν έχεις μια συνάρτηση και παίρνεις την παράγωγο, τότε από το θεώρημα του περιοριστικού λογισμού που σου κάνει έτσι αυτή την τιμή της συνάρτησης στα δύο άκρα, αυτό που σου λέει ότι κοίταξε να δεις, αυτό είναι το ολοκλήρωμα του ρυθμού μεταβολής συνάρτησης, εντάξει, δεν μας νοιάζει. Αυτό που είναι ουσιαστικό τώρα είναι να δούμε τι γίνεται όταν είχαμε πριν, ωραία, ότι αν εσύ έχεις το ολοκλήρωμα, αυτό εδώ, αυτή η έκφραση σου λέει το εμβαδόν από το α μέχρι το χ. Και μάλιστα, αν η συνάρτηση που έχεις να ολοκληρώσεις είναι και θετική, αυτό το ολοκλήρωμα είναι το εμβαδόν ανάμεσα στην καμπύλη και στον άξονα χ τόνος χ. Οπότε, για να δούμε τώρα τι συμβαίνει, αν η συνάρτησή μου δεν είναι θετική και έχει αρνητική. Τότε, αν εμείς έχουμε μια συνάρτηση που σε ορισμένα κομμάτια είναι θετική και σε ορισμένα κομμάτια είναι αρνητική, αυτό που κάνουμε είναι τη χωρίζουμε στα κομμάτια που είναι θετική και στα κομμάτια που είναι αρνητική και το εμβαδόν, το ολικό εμβαδόν, δηλαδή όλο το κομμάτι που είναι και πάνω από τον χ τόνος χ και κάτω από τον χ τόνος χ, είναι στην πραγματικότητα το άθροισμα των επιμέρους εμβαδών, αλλά στα θετικά παίρνουμε ό,τι τιμή μου βγάλει το αόριστο ολοκλήρωμα, στα αρνητικά παίρνουμε το πλην αυτής εδώ της έκφρασης. Οπότε, όταν έχω εγώ ένα ολοκλήρωμα και μου βγάλει πλην, είναι διότι η συνάρτησή μου, κατά το μεγαλύτερο της μέρος, ας πούμε, ή όλη, ήταν κάτω από τον άξονα χ. Αλλά πάλι, αν πάρω εγώ, αφαιρέσω το πλην και πάρω την απόλυτη τιμή, ουσιαστικά πάλι είναι το ίδιο ευαδόν. Έτσι, πάλι ανάμεσα σε αυτήν την καμπύλη και στον άξονα χ τόνος χ. Οπότε, όταν η ερώτηση είναι πάρε σε μια συνάρτηση f του χ, η οποία κατεβαίνει πάνω από τον άξονα και βρέσουμε το εμβαδόν ανάμεσα σε αυτή την καμπύλη, σε αυτή την γραφική παράσταση και στον άξονα χ, τι κάνεις? Παίρνεις όλο το διάστημα το οποίο έχεις από το α στο β, το χωρίζεις στα σημεία που η συνάρτησή σου αλλάζει πρόσημο. Πώς το κάνεις αυτό? Βρίσκεις και ποια σημεία μηδενίζεται. Στα σημεία που μηδενίζεται σημαίνει ότι σε εκείνα τα σημεία πριν από αυτό το σημείο μηδενισμού έχει ένα πρόσημο, μετά από αυτό το σημείο του μηδενισμού έχει ένα άλλο πρόσημο. Οπότε βρίσκεις που μηδενίζεται. Από τα σημεία που μηδενίζεται λες, ωραία, στα προηγούμενα και στα επόμενα διαστήματα αυτού του σημείου τι είναι, θετική ή αρνητική. Οπότε παίρνουμε την κάθε μία έκφραση ξεχωριστά και βρίσκουμε το ορισμένο ολοκλήρωμα και μετά ουσιαστικά τι κάνουμε? Προσθέτουμε τις απόλυτες τιμές.
Έτσι. Δηλαδή, είτε είναι θετική, οπότε η απόλυτη τιμή είναι η ίδια τιμή, είτε είναι αρνητική, οπότε απλά αφαιρούμε το πρόσημο. Οπότε, ας δούμε εδώ πέρα δύο παραδείγματα. Έχεις αυτή τη συνάρτηση, την y ίσον ημίτονο του χ, και λες να υπολογιστεί το εμβαδόν ανάμεσα στην ημίτονο χ και στον άξονα χ τόνος χ στο διάστημα από 0 έως 2π. Ωραία, οπότε βλέπετε εδώ πέρα τι είναι. Αυτή η συνάρτηση μέχρι το π είναι θετική και από το π μέχρι το 2π είναι αρνητική. Οπότε, πώς θα βγάλουμε τώρα το εμβαδόν? Θα μπορούσε να πεις ότι κοίταξε να δεις, θα βγάλω εγώ το εμβαδόν και θα πω ότι είναι όλο, έτσι, οπότε έχεις την συνάρτηση f του χ ίσον ημίτονο χ και ψάχνεις από χ ίσον με το 0 έως χ ίσον με 2π. Να βγάλεις το εμβαδόν. Εγώ δεν ξέρω λοιπόν τώρα για θετικά και αρνητικά και λέω κοίταξε να δεις, θες το εμβαδόν ανάμεσα σε αυτή την συνάρτηση και στο χ τόνος χ, άρα εγώ παίρνω το ολοκλήρωμα από το 0 έως το 2π της f του χ ντε χ. Αυτό εδώ, αφού είναι το ολοκλήρωμα, αυτά είναι τα άκρα που θέλεις εσύ, θα σου βγάλει εμβαδόν. Τι κάνει αυτό εδώ? Έτσι, αυτό εδώ είναι η... Συγγνώμη να το βγάλω αυτό. Αυτό εδώ είναι το ολοκλήρωμα από 0 έως 2π του ημίτονο χ ντε χ, το οποίο είναι το πλην συν ημίτονο χ από το 0 έως το 2π, δηλαδή αυτό είναι το πλην συν ημίτονο 2π πλην ημίτονο του 2π πλην ημίτονο του 0. Αυτό εδώ κάνει πλην 1 πλην 1 κάνει 0. Τι έβγαλα, δηλαδή ότι το ολοκλήρωμα από 0 έως π, δηλαδή αυτό που έψαχνα, το εμβαδόν ανάμεσα στη συνάρτηση f του χ και το χ τόνος χ είναι 0. Το εμβαδόν είναι 0. Η μόνη συνάρτηση που έχει εμβαδόν 0 είναι ένα σημείο. Άρα, μάλλον κάτι δεν έκανα καλά εδώ πέρα. Δεν γίνεται το συνολικό εμβαδόν, δηλαδή αυτό το κομμάτι συν αυτό το κομμάτι εδώ πέρα να μου κάνει 2. Το λάθος που έκανα ότι δεν εξέτασα κατά πόσο η συνάρτησή μου διατηρεί το ίδιο πρόσημο σε όλο το διάστημα. Οπότε τι λέω, πού αλλάζει πρόσημο? Στο π. Οπότε από 0 έως π το ημίτονο χ ντε χ είναι έτσι πλην συν ημίτονο χ από το 0 έως το π, το οποίο μας κάνει πλην συν ημίτονο π πλην συν ημίτονο του 0 είναι πλην 1 πλην 1, αυτό εδώ κάνει 2. Το ολοκλήρωμα από π έως 2π το ημίτονο χ ντε χ είναι πάλι συν ημίτονο χ από π έως 2π. Ξανακάναμε τις πράξεις, αυτό εδώ κάνει 2. Άρα το ολοκλήρωμα από 0 έως 2π της ημίτονο χ ντε χ, μάλλον, συγγνώμη, αυτό εδώ είναι το εμβαδόν 1 και αυτό εδώ είναι το εμβαδόν 2. Άρα το συνολικό εμβαδόν είναι το α1, συγγνώμη, αυτό είναι πλην, συν την απόλυτη τιμή του α2, το οποίο είναι 2 συν 2 κάνει 4. Και το βλέπετε και από τη γραφική παράσταση εδώ πέρα. Αυτό το κομμάτι έχει εμβαδόν 2. Αυτό εδώ το ορισμένο ολοκλήρωμα κάνει πλην 2, αλλά παίρνω εγώ την απόλυτη τιμή κάνει 2, άρα 2 και 2 κάνει 4. Άρα το εμβαδόν αυτών των δύο γραμμοσχιασμένων περιοχών είναι 4. Που είναι λογικό έτσι, δεν είναι 0. Το 0 προκύπτει γιατί αυτή είναι η μέση τιμή, αλλά τέλος πάντων δεν μας νοιάζει αυτό. Είναι σαφές αυτό εδώ? Κάποια πορεία, κάτι? Ορίστε, Δημήτρη. Πάτε λίγο πριν εκεί πέρα που γράφετε. Γιατί δεν καταλαβαίνω κάτι που... Ναι, στις παρενθέσεις γράφετε και στα δύο ημίτονο. Εκεί είναι. Στις δύο παρενθέσεις. Στην ημίτονο είναι αυτό. Αυτό είναι η έκφραση συνημιτώνου. Και στις δύο παρενθέσεις. Ναι, συνημίτονο. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Cosine, ναι, εντάξει, ωραία, ναι, βέβαια το γράψω, ναι. Αυτό εδώ είναι cosine του π, πλην cosine του 0. Ορίστε, Μαριλένα. Κύριε, εγώ πάντως επιμένω ότι η παράγωγος του ημιτόνου ισούται με συνημίτονο. Η παράγωγος του ημιτόνου ισούται με συνημίτονο. Ναι. Η παράγωγος του συνημιτόνου Με μείον ημίτονο. Άρα το συνημίτονο. Αν πάρω την παράγωγο κάνει πλην ημίτονο. Με το πλην το πλην ημίτονο ημίτονο.
Συμφωνούμε? Μπερδεύτηκα. Κέλτο. Είπες ότι το συνημήτωνο, η παράγωγος του συνημήτωνου, αυτή είναι εδώ η αντιπαράγωγος. Άρα, αν πάρω εγώ την αντιπαράγωγος, άστο πλην, ξέχνα το. Το συνημήτωνο χ, αυτή είναι η αντιπαράγωγος. Άρα, η αρχική συνάρτηση είναι το πλην ημίτωνο χ. Σωστά? Ναι. Άρα, έχω και άλλο ένα πλην εδώ πέρα. Οπότε, το πλην ημίτωνο χ, σκέτο ημίτωνο χ. Δεκτό. Ναι. Κατάλαβα. Εντάξει. Ευχαριστώ. Κάτι άλλο? Ωραία, ας δούμε και ένα τελευταίο παράδειγμα τώρα. Εδώ πέρα ξέραμε ότι στο π αλλάζει πρόσημο η συνάρτηση. Τι γίνεται αν δεν το ξέρω? Αν δεν το ξέρω, πρέπει να βρω τα σημεία, όπως είναι αυτή εδώ η καμπύλη, τα οποία η συνάρτησή μου μηδενίζεται. Οπότε έχω τη συνάρτηση την f του χ, που είναι η χ τρίτης πλην χ τετράγωνο πλην 2χ. Αυτή είναι εδώ, μπορώ να την ξαναγράψω σαν χ επί χ τετράγωνο πλην χ πλην 2, την οποία είναι χ. Αυτό εδώ είναι τριώνυμο, βρίσκω τις ρίζες, είναι το πλην 1, άρα είναι χ συν 1 και το συν 2, άρα είναι το χ πλην 2. Άρα οι ρίζες, έτσι που αλλάζει, δηλαδή που μηδενίζεται αυτή η συνάρτηση, είναι το 0, το πλην 1 και το 2. Άρα ουσιαστικά θα πρέπει να πάρω το κάθε ένα διάστημα ξεχωριστά. Άρα είναι από το πλην 1 έως το 0, χ τρίτης πλην χ τετράγωνο πλην 2 χ δε χ, αυτό κάνει χ στην τετάρτη τέταρτα. Θα μάθετε τώρα στην πράξη κατευθείαν να το βλέπετε. Δηλαδή το χ στην ι είναι χ στην ι συν 1 δια νι συν 1. Έτσι το είχαμε δει κιόλας. Αυτό εδώ είναι το χ τρίτης τρίτα και αυτό εδώ είναι το χ τετράγωνο. Από το πλην 1 στο 0. Αυτό εδώ κάνει 5 δωδέκατα. Αντίστοιχα το ολοκλήρωμα από το 0 ως το 2 της χ στην τρίτη πλην χ τετράγωνο πλην 2 χ δε χ, πάλι με τις ίδιες πράξεις κάνει πλην 8 τρίτα. Οπότε το συνολικό ευαδόν είναι 5 δωδέκατα το ένα κομμάτι συν την απόλυτη τιμή του 8 τρίτα κάνει 37 δωδέκατα. Έτσι. Οπότε το εμβαδόν, έτσι, από το πλην 1 στο 2, βρήκα που μηδενίζεται από το πλην 1 στο 2, μηδενίζεται στο σημείο 0, άρα στο σημείο 0 αλλάζει πρόσημο, άρα ό,τι παίρνω εγώ στο κάθε διάστημα θα πάρω την απόλυτη τιμή του. Αλλά είναι σημαντικό να βρω σε ποια σημεία μηδενίζεται, γιατί αν δεν το κάνω αυτό και κάνω όπως το προηγούμενο παράδειγμα και πάρω όλο το άκρο και πάρω δηλαδή το ολοκλήρωμα από το πλην 1 στο 2, βλέπετε ότι τα θετικά με τα αρνητικά το ένα νερεί το άλλο. Οπότε μπορεί να φτάσω στην περίπτωση όπως εδώ πέρα που έβγαλα ότι το ευαδόν ανάμεσα στην καμπύλη και στον άξονα χ τόνος χ είναι 0, που είναι λάθος. Οπότε γι' αυτό πρέπει να βρω αυτά τα διαστήματα. Ερώτηση πάνω σε αυτό, σκέψη, προβληματισμός. Το απόλυτο γιατί το βάζουμε? Το απόλυτο βάζουμε διότι έτσι όπως είναι δομημένο, μάλλον το ορισμένο ολοκλήρωμα είναι από μόνο του κάτι. Έτσι, δηλαδή να πεις ότι εγώ έχω ένα ορισμένο ολοκλήρωμα από το α στο β. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Και βγάζει ένα αριθμό. Τελείωσε. Για να μπορέσω εγώ αυτόν τον αριθμό που βγάζει αυτό το ορισμένο ολοκλήρωμα να τον πω εμβαδώ, χρειάζεται κι άλλο ένα βήμα. Δεν μπορώ να το πω έτσι. Δηλαδή δεν είναι και καλά όλες αυτές οι εκφράσεις που τις βλέπεις, λες ολοκλήρωμα το α στο β, άρα εμβαδόν. Δεν είναι έτσι. Για να πεις εσύ ότι αυτή εδώ η έκφραση, το ορισμένο ολοκλήρωμα που το όλισες με τα κόλπα, με τις αντιπαραγώγους και τα άκρα, ωραία, ότι αυτό είναι εμβαδόν, θα πρέπει η συνάρτησή σου να είναι θετική. Αν είναι θετική, το παίρνεις όπως είναι. Αν είναι αρνητική, πρέπει να πάρεις το πλην αυτού του πράγματος, επειδή θα είναι αρνητικό. Άρα ή πάρω το πλην του αρνητικού και βγάλω θετικό, ή πάρω την απόλυτη τιμή, είναι το ίδιο πράγμα. Κάποια άλλη ερώτηση? Κάτι άλλο που θέλετε να συζητήσουμε για το μάθημα? Όχι. Ωραία. Ορίστε, Ζαφυρένια, ερώτηση. Τελικά ισχύουν εκείνες οι ώρες γραφείου τις Παρασκευές? Γιατί ήρθατε την Τρίτη και δεν προλάβατε, ας πούμε? Όχι. Ρωτάω γενικά. Όταν έρχεσαι την Τρίτη λοιπόν και την Τρίτη δεν προλαβαίνουμε να λύσουμε όλες τις απορίες, θα κάνουμε και την Παρασκευή, όταν συμβαίνει αυτό. Εντάξει, εγώ γενικά μπαίνω και τις Παρασκευές. Αλλά αυτό που σας λέω είναι ότι έτσι, όσο νωρίτερα τόσο καλύτερα. Εγώ γενικά είμαι σε αυτό το link, δηλαδή αυτό το link δουλεύει και την Παρασκευή. Οπότε εγώ έτσι κι αλλιώς είμαι online μισή ώρα πριν το μάθημα και την Τρίτη. 40 λεπτά επειδή έχει ωραίο το Zoom και την Τρίτη και την Παρασκευή.
Αλλά έτσι, αν θέλετε, ναι, τέλος πάντων, να είστε σίγουροι, ελάτε Τρίτη. Αλλά τέλος πάντων και Παρασκευές είμαι online πάντως. Ωραία. Αν δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε,